Ακόμα και όταν σπούδαζα εγώ, θυμάμαι το είχα πάρει το μάθημα, αλλά τώρα τελευταία έχει πάρει μεγάλη έμφαση ιδίως στο 5G, αλλά και στο 6G, που είναι η επόμενη γενιά της κινητής τηλεφωνίας. Επομένως, η ημερίδα την οποία έχουμε και θα δείτε είναι πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις, την έχουμε χωρίσει σε δύο sessions, σε δύο συνεδρίες. Η πρώτη συνεδρία έχει να κάνει με γενικές θεωρίες για το Artificial Intelligence και το δεύτερο έχει να κάνει με κάποια έμφαση σε κάποιους τομείς. Καλώς ήρθατε και πάλι. Θα ξεκινήσουμε με ένα καλωσόρισμα από τον πρόεδρο, τον κύριο Σιδηρόπουλο, και μετά θα ξεκινήσουν οι ομιλίες από τους παρουσιαστές. Καλή σας μέρα και από μένα. Στη συνέχεια αυτό που είπε ο Γιώργος, δεν θα πω κάτι παρόμοιο. Θέλω να πω ότι είμαι ιδιαίτερα ευτυχής και ευχαριστημένος που και φέτος κάναμε αυτή την ημερίδα στη Θεσσαλονίκη. Αργήσαμε να το αποφασίσουμε γιατί είχαμε το Ευρωπαϊκό Συνέδριο στην Αθήνα 28 και 29 Σεπτεμβρίου. Είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος γιατί αυτή η ημερίδα οργανώθηκε νομίζω με ένα τέλειο τρόπο, πολύ γρήγορα και από πολύ λίγους ανθρώπους. Μόνο από τους τοπικούς της Θεσσαλονίκης, από τα νέα παιδιά, και είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό για μένα. Ιδιαίτερα ευχαριστημένος γιατί βλέπω και νέα πρόσωπα, μαύρα μαλλιά που λέω, που είναι πολύ θετικό για μας. Δεν θα πω τίποτε για στα αποτελέσματα στο τέλος της ημερίδας. Θα δούμε αν ικανοποιηθήκατε από την παρουσίαση ή όχι, είμαι βέβαιος γι' αυτό. Να πω ότι η Ομοσπονδία και το ελληνικό τμήμα της ΦΙΤΣΕ ενδιαφέρεται για νέους ανθρώπους, νέες συμμετοχές. Σας καλούμε να παρακολουθήσετε το πρόγραμμά μας. Να πω ότι το όλο event καταγράφεται. Όποιοι θέλουν πιστοποιητικό από τους νεαρούς, τους φοιτητές, πιστοποιητικό παρακολούθηση θα δώσουμε. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στην ημερίδα και καλή συνέχεια σε όλους και συγχαρητήρια στα παιδιά που το οργάνωσαν. Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε στο 7ο Technology Forum στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια ημερίδα την οποία την κάνουμε με μεγάλη περηφάνεια τα τελευταία χρόνια, εκτός της χρονιάς με τον COVID που είχαμε και έγινε διαδικτυακά, και επιθυμούμε έτσι να την κάνουμε θεσμό για την πόλη, φέρνοντας έγκριτους και καταξιωμένους επιστήμονες και ανθρώπους του επαγγελματικού χώρου που θα μας μιλάνε για την τελευταία τάση της τεχνολογίας, της τηλεπικοινωνίας και όχι μόνο. Εδώ θα ήθελα με μεγάλο ενθουσιασμό να υποδεχτούμε τον καθηγητή Ιωάννη Πίτα, ο οποίος είναι μια προσωπικότητα στον κόσμο της επιστήμης των υπολογιστών και κορυφαία αυθεντία στην τεχνητή νοημοσύνη. Ο καθηγητής Πίτας, μέλος του IEEE και μέλος φυσικά του Γύρος IP, έχει συνεισφέρει αξιοσημείωτα πάνω στον τομέα αυτό, γεγονός που είναι εμφανές και στο εκτεταμένο έργο του. Η εμπειρογνωμοσύνη του καθηγητή Πίτα καλύπτει ένα μεγάλο φάσμα επιστημονικών κλάδων και είναι τιμή μας που έχουμε σήμερα έναν τέτοιο καταξιωμένο επιστήμονα. Παρακαλώ να τον υποδεχτούμε. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, για τη σημερινή ομιλία. Τώρα, όσον αφορά θα χρησιμοποιήσω τον υπολογιστή εδώ, πώς θα αλλάζουμε τα slides. Κατευθείαν εδώ δηλαδή. Λοιπόν, όπως βλέπετε στο πρόγραμμα υπάρχει τελεία για το κατά πόσο είναι νέα επιστημονική περιοχή η τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ το σωστό είναι ερωτηματικό, γιατί αυτό το ερώτημα δεν έχει ξεκαθαρίσει πλήρως, όπως θα δείτε. Αν και τα πράγματα ήδη δείχνουν έντονες τάσεις προς αυτήν εδώ πέρα την κατεύθυνση. Πρώτα απ' όλα θα σας πω τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, ποια είναι η σχέση με άλλες περιοχές, για όσους από εσάς, οι πιο πολλοί από εσάς θα έχουν μια εικόνα, αλλά μπορείτε να πάρετε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα της περιοχής και μετά να δούμε αν όντως η τεχνητή νοημοσύνη είναι καινούργια επιστημονική περιοχή, ανεξάρτητη δηλαδή από τους ηλεκτρολόγους μηχανικούς και ανεξάρτητη από την πληροφορική, και
ποιες είναι οι τρέχουσες τάσεις στις σπουδές στην περιοχή αυτή. Τώρα ξεκινώντας με το τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, είναι ουσιαστικά, θα μπορούσε να πει κάποιος, η μελέτη των τεχνητών συστημάτων τα οποία προσπαθούν να προσομοιώσουν την ανθρώπινη νοημοσύνη. Να μην χρησιμοποιώ αυτό εδώ. Ναι, θα πάω πιο κοντά καλύτερα. Λοιπόν, οπότε προσπαθούμε να προσομοιώσουμε την ανθρώπινη νοημοσύνη, που δεν ξέρουμε και ακριβώς πώς δουλεύει, γιατί δυστυχώς η νευροφυσιολογία δεν προχώρησε αρκετά. Και μετά, εκτός από την κατανόηση την προσομοίωση της ανθρώπινης νοημοσύνης, προσπαθούμε να φτιάξουμε επίσης έξυπνα συστήματα τα οποία να είναι διαδραστικά, δηλαδή να προσπαθούν να έχουν μια διάδραση με το περιβάλλον, ανθρωπογενές ή φυσικό περιβάλλον. Τώρα υπάρχουν δύο βασικές περιοχές στην τεχνητή νοημοσύνη, η μηχανική μάθηση, η οποία είναι κυρίαρχη αυτή τη στιγμή, και η κλασική, δηλαδή συμβολική τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι ξεκίνησε η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν τα πήγε καλά, όπως θα δείτε, σε αυτήν την κατεύθυνση. Σχετικές περιοχές βέβαια είναι η γνωσιακή επιστήμη, η νευροεπιστήμη. Έχουμε έντονα στοιχεία από φιλοσοφία και ηθική που έχουν σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και άλλες πιο παραδοσιακές περιοχές που ήταν πολύ μακριά από τις ειδικές επιστήμες, όπως η γλωσσολογία και η κοινωνιολογία, ήδη έχουν δεχτεί μεγάλη επίδραση στην τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μηχανική μάθηση, και η μηχανική μάθηση στηρίζεται πάνω στα δεδομένα. Είναι μάθηση βάσει δεδομένα, άρα πρέπει να δούμε τι είναι δεδομένα. Στην πραγματικότητα είναι το αποτέλεσμα των μετρήσεων. Παίρνουμε το φυσικό κόσμο, μετράμε πράγματα. Εδώ πέρα στη συγκεκριμένη περίπτωση άνδρες και γυναίκες. Μετράμε, αν θέλουμε να τους ξεχωρίσουμε, μετράμε για παράδειγμα το ύψος και το βάρος, και μετά τον κάθε άντρα και την κάθε γυναίκα τους αναπεριστούμε από ένα διάνυσμα, και στο χώρο των δύο διαστάσεων, όπως βλέπετε, έχουμε μια ομάδα διανυσμάτων που είναι οι άνδρες και μια άλλη ομάδα διανυσμάτων που είναι οι γυναίκες. Από τη στιγμή που κάνεις αυτό εδώ πέρα το πράγμα και πάρεις τα δεδομένα σαν αποτελέσματα μετρήσεων, τότε συμβαίνουν δύο δεινά. Πρώτον, ότι έχεις πια αριθμούς, άρα μπαίνουν τα μαθηματικά μέσα στην ανάλυση τους και η πληροφορική για την οργάνωση των αριθμών, και απ' την άλλη μπορείς να ξεχάσεις το φυσικό κόσμο. Βέβαια, εξαρτάται από το μοντέλο το οποίο θα φτιάξεις. Αν αντιλοποιήσεις άντρες και γυναίκες μόνο με το βάρος και το ύψος, χάνεις πολλά πράγματα, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορείς να ξεχάσεις μετά το φυσικό κόσμο και να δουλεύεις στον κόσμο των αριθμών. Τα δεδομένα θα μπορούσαν να έχουν και χωροχρονική οργάνωση. Για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε μια χρονοσυρά από δεδομένα, την ισοτιμία ευρώ-δολαρίου, μια τιμή, πέστε, μέση τιμή τον χρόνο. Αυτό εδώ πέρα είναι οργάνωση στον χρόνο. Ή μπορεί να έχουμε τα πίξελ της εικόνας, τα οποία είναι οργανωμένα κατά γραμμές και κατά στήλες, και πάλι όλα αυτά μπορούν να αναπαρασταθούν με διανύσματα. Αλλά τα διανύσματα αυτά πια είναι τεράστια. Ένα δευτερόλεπτο σήματος φωνής είναι 44.000 δείγματα, άρα μιλάμε για χώρο 44.000 διαστάσεων, ενώ στην εικόνα μπορεί να έχουμε, για παράδειγμα, 12 MP εικόνα, άρα είμαστε στο χώρο των 12 εκατομμυρίων διαστάσεων, όπως καταλαβαίνετε είναι τεράστιος. Έχουμε ήδη μια εκθετική ανάπτυξη και στην απόκτηση και στη μετάδοση δεδομένων. Και αυτό εδώ πέρα δημιουργεί ένα σωρό προβλήματα για το πώς θα χειριστούμε αυτά εδώ πέρα τα δεδομένα. Το ερώτημα είναι βέβαια γιατί συμβαίνει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, γιατί ζούμε σε ένα όλο και πιο πολύπλοκο κόσμο, και καταγράφοντας αυτόν τον πολύπλοκο κόσμο το κάνουμε ακόμα πιο πολύπλοκο, όπως καταλαβαίνετε. Παλιά για να υπογράψεις χρειαζόταν το χεράκι σου και ένα στυλό, τώρα για να υπογράψεις χρειάζεσαι σύνδεση με το διαδίκτυο, χρειάζεται το κινητό σου, χρειάζεται να συνεργαστεί η Google, και πάει λέγοντας. Αυτά εδώ πέρα είναι πολύπλοκα πράγματα και δημιουργούν, πέρα από το γιατί συμβαίνει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, που είναι μια φιλοσοφική ερώτηση, δημιουργούν ένα σωρό προβλήματα και στον απλό κόσμο, ο οποίος θέλει να επιβιώσει. Και βεβαίως αυτή τη στιγμή τα καταφέρνουμε σχετικά καλά όσον αφορά το hardware στην απόκτηση δεδομένων, γιατί ισχύει ακόμα ο νόμος του Moore, δηλαδή αυξάνονται πολύ οι δυνατότητες ακόμα των ημιαγωγών, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσουμε να έχουμε και προβλήματα εδώ πέρα, αν δεν συμπιάσουμε κατάλληλα τα δεδομένα. Τώρα, στην τεχνητή νοημοσύνη έχουμε δύο μεγάλες ομάδες περιοχών στη μηχανική μάθηση, για να ακριβολογώ. Ένα είναι, για παράδειγμα, η ομαδοποίηση των δεδομένων. Εδώ βλέπετε εικόνες της Ιωάννας, που η κάθε μία είναι ένα διάνυσμα,
και οι εικόνες του Σωτήρη. Είναι 2 άτομα στο εργαστήριό μας, οι οποίες ομαδοποιήθηκαν απλώς γιατί αν αναπαραστήσουμε εικόνα σαν διάνυσμα, τα διανύσματα της Ιωάννας είναι κοντά μεταξύ τους, η γωνία δηλαδή είναι μικρή, ενώ τα διανύσματα της Ιωάννας και του Σωτήρη είναι αρκετά μακριά, δηλαδή το συνμήτρημα της γωνίας μεταξύ των διανυσμάτων είναι μικρό. Και βεβαίως με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο, με την ομαδοποίηση, έχουμε αφαίρεση, το οποίο είναι πολύ σημαντικό όπως θα δείτε, και ταυτόχρονα έχουμε μεγάλη συμπίεση των δεδομένων. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε να έχουμε μια βιωσιμότητα στην επεξεργασία των δεδομένων. Μετά έχουμε την επιβλεπόμενη μηχανική μάθηση, όπου πάλι έχουμε σύνολα δεδομένων, για παράδειγμα εικόνες ανθρώπων, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και ετικέτες. Δηλαδή έχουμε την ετικέτα πέστε στο C1 Πίτας, την ετικέτα στο C2 Νίκος, και μετά προσπαθούμε να βρούμε διαχωριστική επιφάνεια ανάμεσα στα 2 αυτά σύνολα δεδομένων, έτσι ώστε όταν μας έρθει ένα καινούριο δείγμα, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τώρα για να σας ζωγραφίζω, πέστε ότι είναι κοντά στο Νίκο. Αν είναι από την σωστή πλευρά της διαχωριστικής επιφάνειας, λέμε ότι αυτή η εικόνα αντιστοιχεί στον Νίκο και όχι στον Πίτα. Αυτή είναι η επιβλεπόμενη μηχανική μάθηση και προσπαθούμε να μάθουμε εκτός των άλλων τις κατανομές των δεδομένων, και από τη στιγμή που μάθουμε τις κατανομές των δεδομένων, δηλαδή την κατανομή των δεδομένων του Πίτα, μετά μπορούμε να κάνουμε και νησιακή τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είναι η καινούργια λέξη της μόδας, η δεύτερη επανάσταση, η οποία έγινε πριν από 1-2 χρόνια πέστε, όπου μαθαίνει το σύστημα τι είναι η εικόνα του Πίτα και φτιάχνει πιτοειδή, δηλαδή εικόνες οι οποίες μοιάζουν με τον Πίτα, αλλά δεν αντιστοιχούν σε φυσικό πρόσωπο. Γιατί έχουν μάθει πολύ καλά την κατανομή των δεδομένων των εικόνων του Πίτα. Τώρα, από εκεί και μετά τα δεδομένα πάμε στην πληροφορία. Εδώ έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα, γιατί οι ορισμοί δεν είναι σαφείς. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι από τα δεδομένα, μέσω μιας ανάλυσης είτε χειροκίνητης είτε μηχανικής, πάμε στην πληροφορία, και μετά από την πληροφορία πάμε στη γνώση. Τουλάχιστον εγώ έτσι οργανώνω τα πράγματα, γιατί όπως σας είπα, για όλα αυτά λέμε ότι είμαστε κοινωνία της πληροφορίας ή της γνώσης, αλλά δεν υπάρχει καν ορισμός του τι είναι πληροφορία και του τι είναι γνώση, ο οποίος είναι αποδεκτός από όλους. Εν πάση περιπτώσει, το πρώτο βήμα από τα δεδομένα στην πληροφορία αυτή τη στιγμή μπορεί να αυτοματοποιηθεί εν πολλής. Η μετάβαση όμως από την πληροφορία στη γνώση δεν έχει αυτοματοποιηθεί αυτή τη στιγμή. Η συμβολική τεχνητή νοημοσύνη δουλεύει πάνω σε σύμβολα και κανόνες του τύπου if then else, αλλά προσπαθεί βέβαια να προσομοιάσει τον τρόπο με τον οποίο την ανθρώπινη συλλογιστική, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς πώς δουλεύει η ανθρώπινη συλλογιστική, δηλαδή πώς από τις νευρικές διαγέσεις των νευρώνων πάμε σε έννοιες και πώς επεξεργαζόμενοι τις έννοιες, αυτό είναι άγνωστο, δεν το ξέρουμε. Προσπαθήσαμε να κάνουμε τέτοιες προσομοιώσεις χρησιμοποιώντας κατά κύριο λόγο τη μαθηματική λογική για το ψάξιμο, αλλά δεν τα καταφέραμε. Οπότε η συμβολική τεχνητή νοημοσύνη ήδη από τη δεκαετία του 1990 και μετά είναι σε σταθερή πτώση, ενώ αντίθετα σε αύξηση είναι η περιοχή της μηχανικής μάθησης. Πάλι και με το θέμα της γνώσης, αν ψάξεις να βρεις ορισμούς, θα βρεις 100 ορισμούς και κανένας δεν είναι αποδεκτός από όλους. Μπορούμε να πούμε ότι είναι η κατανόηση κάποιου ή κάτι, αλλά αυτό δεν λέει και πολλά πράγματα σαν ορισμός εδώ που το λέμε, και ιδιαίτερα δεν είναι ορισμός το οποίο μπορείς να το πας και να τον εφαρμόσεις μετά με τεχνικούς όρους. Αναφερόμαστε καμιά φορά σε γεγονότα ή σε ικανότητες, γνώση του οδηγού για παράδειγμα, ή σε σχέσεις πραγμάτων, ότι ο ουρανός είναι πάνω από τη θάλασσα. Μπορούμε κάποια από αυτά να τα περιγράψουμε με γράφους, δηλαδή με δίκτυα γνώσεων, αλλά η όλη ιστορία είναι ουσιαστικά σε πεδαριώδη κατάσταση ακόμα. Αν και αυτά εδώ χρησιμοποιούνται όταν ψάχνεις, για παράδειγμα, στο Google, μπορεί εκείνο το οποίο απαντάει να είναι μια μηχανή η οποία διαβάζει τα διαγραφήματα. Ενώ, όπως σας είπα, τα δεδομένα αυξάνονται εκθετικά, η γνώση αυξάνεται γραμμικά. Τώρα, πώς μπορείς να το αποδείξεις αυτά εδώ πέρα? Δεν μπορείς να το αποδείξεις αφού δεν έχουμε ορισμό της γνώσης, αλλά μπορούμε να πούμε
ότι οι καινούργιες επιστημονικές δημοσιεύσεις, τα άρθρα δηλαδή, είναι μια μορφή γνώσης. Τα άρθρα στη Wikipedia είναι μια μορφή γνώσης σε εγκυκλοπαίδειες, δηλαδή ουσιαστικά, και να πεις, άρα αν τα μετρήσω αυτά θα μετρήσω πώς αυξάνεται η γνώση, και τότε βλέπεις ότι η γνώση αυξάνεται γραμμικά. Άρα ακόμα είναι διαχειρίσιμη με χειροκίνητο τρόπο. Για να γράψεις ένα paper πρέπει να καθίσεις να ασχοληθείς ο ίδιος. Δεν θα βάλεις κάποια μηχανή να κάνει την έρευνα και να το γράψεις αυτή τη στιγμή. Χρησιμοποιείς μηχανές, αλλά τη δουλειά την κάνεις εσύ. Εκεί βρισκόμαστε τώρα. Αυτή τη στιγμή, όταν μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, ουσιαστικά μιλάμε για μηχανική μάθηση και μιλάμε για βαθιά μηχανική μάθηση. Η μηχανική μάθηση είχε ξεκινήσει από την δεκαετία του 60 μαζί με τη συμβολική τεχνητή νοημοσύνη, αλλά έφαγε με μεγάλη σφαλιάρα, γιατί ο Μίνσκι είχε πει «Μα τι πράγματα είναι αυτά με το Perceptron, δεν μπορεί να κάνει καμία σοβαρή δουλειά» το 1960, και περάσαμε το χειμώνα το λεγόμενο της τεχνητής νοημοσύνης μέχρι το 1980. Το 1980 αποδείχθηκε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα με τη μηχανική μάθηση, και το μεγάλο boom έγινε περίπου πριν από 10 χρόνια, όταν αναπτύχθηκαν τα βαθιά νευρονικά δίκτυα, και δεύτερη μεγάλη επανάσταση έγινε πριν από μερικά χρόνια, πριν από 1 χρόνο με το ChatGPT, γιατί τότε το έμαθε ο κόσμος, με τη γεννησιακή τεχνητή νοημοσύνη, που χρησιμοποιούμε παρόμοιες τεχνολογίες να δημιουργήσουμε νέα πράγματα, νέα δεδομένα, νέες εικόνες, νέα φωνή, νέα βίντεο που δεν υπάρχουν. Άρα, αυτή τη στιγμή έχουμε εκθετική αύξηση των δεδομένων, γραμμική αύξηση της γνώσης, μπορούμε να βγάλουμε πληροφορίες μέσω της μηχανικής μάθησης. Έχουμε βέβαια διάφορα προβλήματα, γιατί στο hardware τρώγεται το πράγμα προς το παρόν, επειδή έχουμε όλο και πιο πολύ μέσω κυρίως παραλληλοποίησης και των GPU επεξεργαστών τα καταφέρνουμε, αλλά χρειαζόμαστε πολύ μεγάλη ενέργεια, και το που θα πάει η ιστορία με την ενέργεια σε συνδυασμό με άλλες καταναλώσεις ενέργειας, αυτό εδώ είναι μεγάλο ερώτημα, και αν κάποιος από εσάς ενδιαφέρεται, έχω ένα ενδιαφέρον πρόβλημα για το κατά πόσον, το οποίο μπορείς να το μοντελοποιήσεις με διαφορετικές εξισώσεις, το κατά πόσον μπορεί να υπάρξει οικονομική ανάπτυξη χωρίς αύξηση της κατανάλωσης ενέργειας. Αν κάποιος ενδιαφέρεται, μπορούμε να το συζητήσουμε για ερευνητική δουλειά εννοώ. Δεν είμαστε αυτή τη στιγμή είμαστε σε κοινωνία πληροφοριών, αλλά όχι σε κοινωνία γνώσης, με την έννοια του ότι η παραγωγή της γνώσης αυτή τη στιγμή είναι χειροκίνητη. Ακόμα. Και βεβαίως το θέμα είναι το κατά πόσον τη καινούργια γνώση μπορούμε να τη μεταδώσουμε, να την αναπτύξουμε παραπέρα με τις ανάγκες τις οποίες έχουμε, και να τις μεταδώσουμε στις καινούργιες γενιές. Αν το καταφέρουμε, καλώς. Αν δεν το καταφέρουμε, αυτό εδώ πέρα είναι ένα τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή, γιατί ο αριθμός των ατόμων στον κόσμο είναι πεπερασμένος, τα μυαλά του καθενός είναι πεπερασμένα, άρα αν δεν μπορέσουμε έστω και με γραμμική αύξηση της γνώσης να μεταδώσουμε αυτή τη γνώση στους επόμενους, θα συμβεί αυτό το οποίο συμβεί και για άλλους λόγους, συνέβη για άλλους λόγους στις αρχές του Μεσαίωνα, όταν η αρχαία ελληνική γνώση δεν μεταδόθηκε για άλλους κοινωνικούς και ιστορικούς λόγους στις επόμενες γενιές, και είχαμε μετά τα σχεδόν 1000 χρόνια τα σκοτεινά του Μεσαίωνα. Τώρα, υπάρχει δυνατότητα να έχουμε διατηρησιμότητα στη γνώση. Ίσως, αν πάρουμε υπόψη το γεγονός ότι ζούμε σε μια κοινωνία και ουσιαστικά μπορούμε να μιλήσουμε για κοινωνική γνώση, όπου όλα τα μυαλά συνεργάζονται με κάποιο τρόπο, έστω και ανταγωνιζόμενα μεταξύ τους, για να διατηρήσουν όλη αυτήν εδώ πέρα τη γνώση την οποία έχει η ανθρωπότητα. Και το θέμα είναι πώς θα μεταδοθεί αυτή η γνώση στις επόμενες γενιές μέσω της εκπαίδευσης. Εδώ πέρα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Σαν χώρα είχαμε ούτως ή άλλως πρόβλημα, αλλά αυτή τη στιγμή είναι και τεράστιο το πρόβλημα παγκόσμια, γιατί τα εκπαιδευτικά συστήματα δεν έχουν σχεδιαστεί για να αντέξουν σε τέτοια πίεση η οποία παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι η κορυφή του παγόβουνου που το βλέπουμε τώρα. Θα το δούμε σύντομα σε όλες τις χώρες. Ήδη δηλαδή τα φαινόμενα παραπληροφόρησης, τεχνοφοβίας τα οποία έχουμε είναι αποτέλεσμα της κακής μόρφωσης την οποία δέχεται πολλοί κόσμος. Χρειαζόμαστε μορφωμένους πολίτες και μορφωμένους επιστήμονες, και δεν τους έχουμε στο βαθμό που θα τους χρειαζόμασταν αυτή τη στιγμή. Τώρα, για τις σχέσεις της τεχνητής νοημοσύνης και του μυαλού, έχουμε τα τεχνητά νευρονικά δίκτυα, ένα απλό Perceptron, το οποίο σας δείχνω στα δεξιά, και στα αριστερά είναι ένα νευρονικό δίκτυο, ουσιαστικά προσομοιώνει το ένα το άλλο. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε μια αυξημένη πολυπλοκότητα, και το ερώτημα είναι το κατά πόσο η εξυπνάδα φυσική ή τεχνητή είναι σε τελική ανάλυση αποτέλεσμα της πολυπλοκότητας της ύλης.
Το ερώτημα είναι αν αυτό είναι αναγκαία συνθήκη. Είναι. Το κατά πόσον είναι και ικανή, αυτό είναι συζητιέται. Γιατί κάποιος μπορεί να πει ότι δεν φτάνει η πολυπλοκότητα της ύλης, χρειάζεται και ο Θεός για να υπάρξει εξυπνάδα. Αυτά όλα συζητιούνται. Τώρα, σε σχέση με ένα πράγμα το οποίο κάνουμε σχετικά καλά αυτή τη στιγμή είναι ορισμένες πλευρές της ανθρώπινης νοημοσύνης, όπως ακόμα και η συναισθηματική νοημοσύνη, βάζουμε τις μηχανές να το κάνουν, να αναγνωρίσουν εκφράσεις. Υπάρχουν άλλα πράγματα τα οποία δεν τα κάνουμε καλά. Τα ρομπότ δεν έχουν αίσθηση του σώματός τους. Τις λίγες αισθήσεις που έχουν, που είναι για παράδειγμα αυτή εδώ πέρα η άρθρωση, το ξέρουν πολύ καλά, πιο καλά από τον άνθρωπο, αλλά δεν έχουν αίσθηση του σώματός τους. Σε επόμενες γενιές ρομπότ ίσως να έχουμε και κάτι τέτοιο και να προσπαθήσουμε να προσομοιώσουμε την ομοιόσταση την οποία έχει ο άνθρωπος και οι έμβιοι οργανισμοί. Τώρα, από εκεί και πέρα, η υπολογιστική νευροεπιστήμη προσπαθεί να μοντελοποιήσει την νευροεπιστήμη και να έρθει σε επαφή με την πληροφορική. Εκεί πέρα τα πράγματα είναι δύσκολα, γιατί ενώ η τεχνητή νοημοσύνη έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, μιλάμε για 2 διαδοχικές επαναστάσεις, οι νευροεπιστήμες αναπτύχθηκαν, αλλά πιο πολύ με εκτατικό τρόπο, πιο πολλά μηχανήματα, με fMRI για να δουν πώς δουλεύει ο εγκέφαλος. Θεωρία δεν έχουν όμως, το παραδέχονται και οι ίδιοι. Άρα η συνεργασία αυτών των 2 τομέων έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή, κυρίως σε βάρος της νευροεπιστήμης. Χρειάζονται και αυτοί μια επανάσταση. Και υπάρχουν ορισμένα πράγματα αυτή τη στιγμή τα οποία τα κάνουμε σχετικά καλά και άλλα τα οποία είναι δύσκολα. Για παράδειγμα, η μνήμη υπολογιστών, άμα το θέλετε, καμιά φορά είναι και πολύ πιο καλή από τη μνήμη του ανθρώπου. Το συναίσθημα κάτι καταφέρνουμε με τις ανθρώπινες εκφράσεις, με τις μηχανές. Τη συνείδηση, αυτό εδώ είναι ίσως μια ελάχιστα μελετημένη περιοχή στις νευροεπιστήμες και στη ψυχολογία από επιστημονική άποψη. Ίσως να είναι και ένα υπερτιμημένο πράγμα και ίσως σε τελική ανάλυση οι μηχανές να έχουν μια σε εισαγωγικά μηχανική μάθηση, η οποία να είναι διαφορετική βέβαια την ανθρώπινη μάθηση, αλλά να είναι επακριβής. Να ρωτάς το ρομπότ και θα σου λέει ότι εγώ είμαι αυτό, κάνω αυτά, έχω στόχο αυτόν. Αυτό είναι σε εισαγωγικά μια μηχανική συνείδηση, ίσως. Με την πραγματική ανθρώπινη συλλογιστική έχουμε πρόβλημα, ίσως είναι το πιο δύσκολο πρόβλημα το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή. Και το θέμα είναι το κατά πόσο μπορούμε να έχουμε εξυπνάδα πλήθους ή κοινωνική εξυπνάδα. Αυτό μπορούμε να το καταφέρουμε. Τώρα, όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη και την κοινωνία, ουσιαστικά το καλό με την τεχνητή νοημοσύνη είναι ότι ουσιαστικά, καλό ή κακό όπως το πάρεις, δεν χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή μόνο για να καταλάβουμε τον κόσμο, χρησιμοποιείται και για να αλλάξουμε τον κόσμο, προς το καλό ή προς το κακό, όπως θα δείτε. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, όταν έλεγε ο Μάρξ ότι οι φιλόσοφοι δεν πρέπει να προσπαθούν να καταλάβουν τον κόσμο, να τον αλλάξουν, αυτό το κάνουν αυτή τη στιγμή και οι τεχνολόγοι, όχι μόνο οι φιλόσοφοι. Το κακό με τους φιλόσοφους είναι ότι επειδή δεν καταλαβαίνουν αυτά τα οποία κάνουν οι τεχνολόγοι, αυτή τη στιγμή έχουν ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί προσπαθούν οι άνθρωποι να συνεισφέρουν, αλλά δεν καταλαβαίνουν, δεν ξέρουν μαθηματικά. Αυτό είναι ένα άλλο τεράστιο πρόβλημα, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε με κάποιο τρόπο. Τώρα, όσον αφορά για την κοινωνική μηχανική, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το online marketing, το οποίο υπάρχει, που στηρίζεται λίγο πολύ στη μεθόδους τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό είναι ένας συνδυασμός τώρα πληροφορικής από τη μια και γνωσιακής ψυχολογίας από την άλλη, έτσι ώστε να κολλάς πάνω σε ένα σύστημα και να πληρώνεις για τις υπηρεσίες ή για την αγορά πληροφοριών. Το έχουν συνδυάσει κατάλληλα, έτσι ώστε να αυξάνεται ο τζίρος των εταιριών που παρέχουν τέτοια προϊόντα και υπηρεσίες. Μια άλλη περιοχή βέβαια είναι τα συστήματα κοινωνικών επαφών ή ερωτικών επαφών, όπως το Tinder, τα οποία δεν είναι και δραστικά διαφορετικά από το προηγούμενο. Στη μία ταιριάζει με προϊόντα, στην άλλη ταιριάζει με το έτερον ήμιση και μάλιστα είναι η μηχανή η οποία σου λέει ότι εσύ πρέπει να ταιριάξεις με έναν από αυτούς τους 10, γιατί ένα από αυτούς τους 10 σου παρουσιάζουν, δεν σου παρουσιάζει 1 εκατομμύριο. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, κάνει μια προεπιλογή για σένα, καλή, κακή. Αυτό είναι συζητήσιμο.
Και βεβαίως έχουμε τεράστια προβλήματα αυτή τη στιγμή με την περιοχή των κοινωνικών μέσων, τα οποία έμειναν για μεγάλο διάστημα αρρύθμιστα και τώρα προσπαθούν οι κυβερνήσεις, επειδή είδαν ότι εκεί συνέβησαν πάρα πολλά στραβά, να ρυθμίσουν την τεχνητή νοημοσύνη έτσι ώστε να μην έχουμε τα ίδια προβλήματα. Γιατί ουσιαστικά με τον τρόπο που έχουμε αυτή τη στιγμή τη διαδραστικότητα, ότι 24 ώρες 24 ώρα κάθε μέρα είσαι συνέχεια συνδεδεμένος, δεν μπορείς να ηρεμήσεις δηλαδή, ούτε καν στην κρεβατοκάμαρά σου, αυτά αρχίζουν και ιδιαίτερα σε ευάλωτα άτομα, νέους, άτομα μεγάλης ηλικίας, να δημιουργούν προβλήματα και να δημιουργούν ένα το οποίο εγώ θα το ονόμαζα γενικευμένη γνωσιακή και συναισθηματική διαταραχή, γιατί όλα αυτά τα οποία βλέπουμε, τα επιμέρους πράγματα, την κατάθλιψη που έχουν κάποιοι νέοι ή το άγχος το οποίο έχουν κάποιοι νέοι όταν μπαίνουν στα κοινωνικά μέσα, αυτά είναι πλευρές του ίδιου προβλήματος, απλά εκφράζονται έτσι στη συγκεκριμένη ηλικία. Το πρόβλημα δηλαδή είναι πολύ γενικότερο. Και έχουν ευθύνη και οι εταιρείες οι οποίες πλασάρουν τις υπηρεσίες τους με τον τρόπο τον οποίο τις πλασάρουν. Βεβαίως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη και με άλλο τρόπο. Για παράδειγμα, χρησιμοποιήσουμε τα tweets για να κάνουμε πρόβλεψη των εκλογών εδώ πέρα στην Ελλάδα και τα καταφέραμε καλύτερα από ότι οι εταιρείες δημοσκοπήσεων και με κόστος βέβαια σχεδόν 0. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη για να ξανασκεφτούμε τη δημοκρατία, γιατί μην ξεχνάτε ότι οι δημοκρατικές δομές σχεδιάστηκαν περίπου τον 18ο-19ο αιώνα, λίγο πριν, λίγο μετά την Γαλλική Επανάσταση, αλλά έκτοτε έχουν μείνει λίγο πολύ ίδιες. Έχουμε κυβερνήσεις, έχουμε το κόμματα, έχουμε το κοινοβούλιο, αυτά δεν άλλαξαν. Έτσι θα πάμε, ίσως θα έπρεπε κάποτε να αλλάξουν. Και υπάρχει άμα καθίσεις και το δεις, μια αντιστοιχεία ανάμεσα στις δομές των νευρονικών δικτύων και στις δομές των πολιτικών συστημάτων. Και ίσως μελετώντας την ευστάθεια των νευρονικών δικτύων να μπορούμε να σκεφτούμε γιατί, για παράδειγμα, η αντιπροσωπευτική δημοκρατία ενδεχομένως είναι πιο ευσταθής από ότι μια άμεση δημοκρατία. Να το μοντελοποιήσει μαθηματικά και να το αποδείξει ότι έτσι είναι ή δεν είναι. Τώρα, όσον αφορά το περιβάλλον, το περιβάλλον μας γενικώς είναι πολύπλοκο, ιδιαίτερα όσον αφορά τη ζωή και όσον αφορά το ανθρωπογενές περιβάλλον. Και ξεκινάει από απλά πράγματα, δηλαδή όπως για παράδειγμα νουκλεοτίδια, και φτιάχνουμε όλο και πιο πολύπλοκα συστήματα, τα οποία η φύση τα φτιάξε δισεκατομμύρια χρόνια. Τώρα εμείς τα φτιάχνουμε σε χιλιάδες χρόνια. Ξεκινήσαμε από τις καλύβες και φτάσαμε στους ουραναξύστες και το θέμα είναι γιατί γίνεται αυτό. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον φιλοσοφικό ερώτημα. Αν θα σταματήσει ποτέ αυτό εδώ πέρα το πράγμα και τι επιπτώσεις έχει αυτό πάνω σε εμάς. Γιατί υπάρχουν κάποιοι που λένε να σταματήσουμε την έρευνα στην τεχνητή νοημοσύνη, μα όταν αυξάνει την πολυπλοκότητα και όταν η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο για να αντιμετωπίσει την πολυπλοκότητα, πώς είναι δυνατόν να τη σταματήσει. Και ακόμη και να θελήσει εσύ να τη σταματήσει, οι Κινέζοι δεν τη σταματήσουν, για παράδειγμα. Υπάρχουν και γεωπολιτικοί λόγοι δηλαδή. Και μάλιστα αυτά εδώ πέρα, η αύξηση αυτής της πολυπλοκότητας έχει σε αντίθεση με το δεύτερο θερμοδυναμικό αξίωμα, το οποίο έγινε ότι όλα στο τέλος θα γίνουν μια θερμική σούπα που δεν θα υπάρχει. Έχουμε ακριβώς το ανάποδο. Και πρέπει να μελετήσουμε την εντροπία του συστήματος και να δούμε το γιατί συμβαίνει αυτό και να το ποσοτικοποιήσουμε κιόλας και να το συσχετίσουμε με τις μορφές ζωής και με τις μορφές της νοημοσύνης. Τώρα, όσον αφορά και το κατά πόσον η τεχνητή νοημοσύνη είναι ανεξάρτητο αντικείμενο ή όχι, παραδοσιακά ήταν περιοχή της πληροφορικής ή της μηχανικής υπολογιστών ή των ηλεκτρολόγων μηχανικών, ανάλογα με το σε ποια χώρα βρισκόσουνα. Τώρα το θέμα είναι η τεχνητή νοημοσύνη ένα αυτοδύναμο επιστημονικό αντικείμενο. Από άψη μεθοδολογίας μπορείς να πεις όχι, γιατί είναι κομμάτι της πληροφορικής. Δεν χρησιμοποιεί ούτε διαφορετικές μεθόδους, ούτε διαφορετικές δομές. Έχουμε βέβαια κάποια χαρακτηριστικά τα οποία είναι διαφορετικά. Η διεπιστημονικότητα στην τεχνητή νοημοσύνη θα έπρεπε να είναι πιο έντονη σε σχέση με άλλες περιοχές πληροφορικής, αν και ακόμη και τα κοινωνικά μέσα, για παράδειγμα, ήδη έχουν μια τεράστια αλληλεπίδραση με την κοινωνιολογία.
αλλά ό,τι έχει σχέση με μελέτη του εγκεφάλου, νευροεπιστήμες δηλαδή και η κοινωνιολογία, έχουν άμεση επίπτωση πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη και ανάποδα. Είναι ικανοποιητική αυτή εδώ πέρα η διεπιστημονικότητα αυτή τη στιγμή? Δεν είναι ικανοποιητική, γιατί δεν μπορούμε να μιλήσουμε την ίδια γλώσσα. Μιλάμε με συναδέλφους των νευροεπιστημών και με την ίδια λέξη άλλο καταλαβαίνουμε εμείς, άλλο καταλαβαίνουν αυτοί, και καμία φορά και αυτοί μεταξύ τους με την ίδια λέξη καταλαβαίνουν 10 διαφορετικά πράγματα. Δεν μπορεί να συνοηθεί στην πράξη. Αυτά κάπως πρέπει να λυθούν. Και ένα άλλο πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί είναι το εξής. Όταν μιλάμε για επιστήμη, μιλάμε για βάθος. Δεν μιλάμε μόνο για πλάτος. Και όταν μιλάς για διεπιστημονικότητα, υπάρχει πιθανότητα να έχεις πλάτος, φάρδος δηλαδή, και να μην πας σε επαρκές βάθος. Οπότε θα βγάλεις επιστήμονες οι οποίες είναι μιας χρήσης ουσιαστικά για μια δεκαετία. Τώρα, εκείνο το οποίο βλέπουμε όμως αυτή τη στιγμή είναι ότι η πληροφορική γενικότερα αρχίζει και δημιουργεί καινούργιες επιστήμες, οι οποίες καμιά φορά ονομάζονται καταχρηστικά επιστήμες, όπως η επιστήμη των δεδομένων, η επιστήμη του ιστού, ή ενδεχομένως η επιστήμη της τεχνητής νοημοσύνης. Όπως σας είπα, μεθοδολογικά δεν είναι διαφορετικές αυτές οι επιστήμες από την πληροφορική, αλλά μπορείς να πάρεις το ιστορικό ανάλογο του τι συνέβαινε όταν προχώρησε η βιομηχανική επανάσταση, δηλαδή στα τέλη του 19ου αιώνα. Οπότε τι είχαμε? Είχαμε τη γεωμετρία από τη μια και την φυσική από την άλλη, κλασικές επιστήμες από την αρχαία Ελλάδα ακόμα, οι οποίες ξαφνικά αναπτύχθηκαν τόσο πολύ έτσι ώστε γέννησαν 5-6 διαφορετικές ειδικότητες μηχανικών. Δεν υπήρχαν μηχανικοί παλιά ή δεν υπήρχαν μηχανικοί σαν επιστήμη. Αλλά γεννήθηκαν οι πιο πολλές από τη φυσική, κάποιες από τη χημεία, κάποιες από τη γεωμετρία. Ίσως να βρισκόμαστε σε αυτή τη φάση αυτή τη στιγμή, δηλαδή η πληροφορική να φούσκωσε τόσο πολύ που δεν χωράνε όλα τα αντικείμενα τώρα πια σε ένα πρόγραμμα σπουδών, πρέπει να σπάσει αυτό το πρόγραμμα σπουδών σε μικρότερα κομμάτια και ενδεχομένως όντως να δούμε, ήδη βλέπουμε δηλαδή τέτοια τμήματα παγκοσμίως και προγράμματα σπουδών. Άρα μπορεί να σπάσει από ανάγκη σε άλλες, γιατί απλά δεν μπορεί ένας φοιτητής να τα μάθει όλα. Θα μάθει κάποια, θα τα μάθει ευθύς εξ αρχής αυτά τα κάποια σε ένα πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης. Θα σπουδάσει πρώτα πληροφορική, ηλεκτρόλογος, μηχανικός και μετά θα ειδικευθεί στην τεχνητή νοημοσύνη. Δεν έχει και μεγάλη διαφορά άμα το σκεφτείς, αλλά δεν μπορεί να τα μάθει όλα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Και αυτό έχει τους κινδύνους του να μην μπορεί να τα μάθει όλα. Τώρα, όσον αφορά για το επιστημονικό background της τεχνητής νοημοσύνης, παρότι ορισμένοι νομίζουν το ανάποδο και υπάρχει μια βαθιά κακή αντίληψη σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, επειδή η επανάσταση βιομηχανική της τεχνητής νοημοσύνης εμπολής έγινε σε εταιρείες και έγινε με τη μέθοδο του trial and error. Προσπαθούσαν κάτι, δεν τους έβγαινε, προσπαθήσαν κάτι άλλο, τους βγήκε, όπως τους βγήκε το ChatGPT και δεν ξέρουν και πώς δουλεύει και το παραδέχονται τώρα πια ότι δεν ξέρουν πώς δουλεύει, ενώ ξέρουν τη δομή. Αυτό είναι μια μέθοδος ανάπτυξης, αλλά αν καθίσεις και μελετήσεις όλα τα προβλήματα της τεχνητής νοημοσύνης, στηρίζονται στα μαθηματικά. Στην πραγματικότητα έχεις μια συνάρτηση την οποία θες να την βελτιστοποιήσεις. Αυτό είναι όλο και όλο η τεχνητή νοημοσύνη σήμερα. Άρα, αν δεν ξέρεις αυτά τα μαθηματικά, δεν μπορείς να κάνεις σοβαρή έρευνα στην τεχνητή νοημοσύνη και ειδικότερα στη μηχανική μάθηση. Άρα χρειάζεται ένα πολύ σοβαρό μαθηματικό background, πράγμα που δεν το καταλαβαίνουν γενικώς στην κοινωνία, αλλά δεν το καταλαβαίνουν και οι συνάδελφοι, ακόμη και σε τμήματα πληροφορικής. Επίσης, υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Από τη στιγμή που, για παράδειγμα, η γλώσσα, οι λέξεις γίνανε διανύσματα, δηλαδή αριθμοί, και αρχίσαν αυτοί να επεξεργάζονται με μεθόδους μαθηματικών και οι μέθοδοι όπως τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα τύπου ChatGPT δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο. Όλες οι επιστήμες ήδη έχουν μαθηματικοποιηθεί και οι τελευταίες τώρα πια, δηλαδή γλωσσολογία και φιλολογικές επιστήμες, μαθηματικοποιήθηκαν και αυτές. Άρα το πρόβλημα της μαθηματικοποίησης δεν το έχουν μόνο της πληροφορικής που ούτως ή άλλως μαθαίνουν μαθηματικά. Σοβαρότερο πρόβλημα έχουν όλοι οι άλλοι, οι οποίοι δεν μαθαίνουν μαθηματικά. Και
τέτοιο πρόβλημα έχουμε και στην μέση εκπαίδευση. Άμα δεν μπορείς να καταλάβεις τα βασικά, άμα δεν μπορείς να καταλάβεις, για παράδειγμα, τι είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα, δεδομένα, τι είναι αναγνώση, τι είναι ομαδοποίηση, πώς θα καταλάβεις το πώς δουλεύει η κοινωνία σήμερα. Να κάνεις έναν καλό επιστήμονα ή να κάνεις έστω ένα μορφωμένο πολίτη, ο οποίος δουλεύει στη λαχαναγορά, αλλά πρέπει να καταλαβαίνει τι γίνεται. Γιατί άμα δεν καταλαβαίνει τι γίνεται, μετά αρχίζουν οι τεχνοφοβίες, η παραπληροφόρηση και πάμε σε μια κοινωνία η οποία δεν μπορεί να προχωρήσει στηριγμένη πάνω στο φόβο. Είμαστε τυχεροί κάπως στην Ελλάδα, γιατί οι κλασικές σπουδές, παρότι παρανοήθηκαν πολλές φορές στο παρελθόν και τις κακοποιήσαμε πολύ εδώ που τα λέμε, έχουν ορισμένα τέτοια βασικά στοιχεία κριτικής σκέψης, τα οποία είναι βοηθητικά. Δηλαδή, δουλεύοντας ακόμα και τα αρχαία, μπορείς να αναπτύξεις την κριτική σκέψη, να οργανώσεις τα πράγματα. Τουλάχιστον στην εποχή μου τα κάναμε αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, όσοι ήταν καλοί μαθητές έστω. Αν δηλαδή αξιοποιήσουμε αυτό το κεφάλαιο, το οποίο είναι προνομιακό για την Ελλάδα, ένα κομμάτι της κριτικής σκέψης θα μπορεί σε εμάς να έρθει πιο φυσικά από ό,τι θα έρθει στον Κινέζο, ο οποίος αυτά δεν τα ξέρει από Κουμφού ο άνθρωπος, αλλά δεν ξέρει ούτε από Θουκυδίδη ούτε από Αριστοτέλη. Τώρα, ένα άλλο πράγμα το οποίο συμβαίνει είναι το εξής. Παραδοσιακά τι είχαμε εδώ πέρα στην Ελλάδα και γενικότερα? Είχαμε τις θετικές επιστήμες, οι οποίες ασχολούνται με την ύλη, φυσική, χημεία. Είχαμε τις σχολές των μηχανικών, όπου ασχολούμασταν κατά κάποιο τρόπο με το ανθρωπογενές περιβάλλον. Πολιτικός μηχανικός έκανε και οι αρχιτέκτονες κάναν κτίρια, οι ηλεκτρολόγοι κάναν τα κυκλώματά τους, οι τοπογράφοι μετρούσαν. Αυτό εδώ πέρα το μοντέλο δεν είναι ντε και καλά βιώσιμο. Κανονικά, εφόσον η πληροφορία ανεβαίνει αυτή τη στιγμή στο ίδιο επίπεδο με την ύλη και το περιβάλλον σαν οντότητα, πρέπει να αντιπροσωπευθεί και στην εκπαίδευση. Και αυτό θα μπορούσε να γίνει με τη δημιουργία καινούριων σχολών. Για παράδειγμα, εγώ θα το ονόμασα σχολές επιστήμης και μηχανικής της φιλοσοφίας, όπου θα είναι μαθηματική, της πληροφορικής, η ηλεκτρολόγη μηχανική, το κομμάτι τουλάχιστον που έχει σχέση με τους υπολογιστές, και καινούργια τμήματα όπως της τεχνητής νοημοσύνης. Τώρα, αν το πείτε αυτό εδώ πέρα στην Ελλάδα, εγώ το πρότεινα στην Επιτροπή στην οποία συμμετέχω, τη συμβουλευτική, θα υπάρξουν τεράστιες αντιδράσεις βέβαια, γιατί πρέπει να φύγουν τμήματα από τη Σχολή Θετικών Επιστημών και από το Πολυτεχνείο, να γίνει καινούργια σχολή, θα αντιδράσει το ΤΕΕ, θα αντιδράσει ο Α, ο Β, ο Γ, αλλά δεν μπορεί να γίνει και διαφορετικά, γιατί όλα αυτά τα τμήματα πρέπει να συνεργαστούν μεταξύ τους για να μπορέσουν να αναπτύξουν αυτές τις περιοχές. Όταν είναι χώρια, αυτή τη στιγμή το μαθηματικό δεν μιλάει με κανέναν, ούτε μεταξύ τους δεν μιλάνε. Γι' αυτό και μείνουν εκεί που είναι. Ενώ όλα αυτά τα οποία σας λέω αυτή τη στιγμή θα μπορούσαν να έχουν ταμπέλα μαθηματικά από πάνω. Να είναι δηλαδή μαθηματικά της νοημοσύνης. Τώρα, όσον αφορά τις σπουδές τεχνητής νοημοσύνης, αυτή τη στιγμή έχουν αρχίσει να δημιουργούν ανεξάρτητα τμήματα τεχνητής νοημοσύνης σε όλο τον κόσμο. Έχουν αρχίσει να δημιουργούνται ανεξάρτητες προπτυχιακές σπουδές στην τεχνητή νοημοσύνη, που σημαίνει ότι η τάση αυτή του να γίνει ανεξάρτητη επιστήμη από ανάγκη ή από λόγους marketing ήδη έχει προχωρήσει και εμείς είμαστε πολύ πίσω αυτή τη στιγμή σαν χώρα, γιατί ακόμη και στο τμήμα, αν το συζητήσεις, γενικότερα η ιδέα του να δημιουργήσουμε ένα τμήμα τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι και το πρώτο το οποίο έρχεται στο μυαλό των συναδέλφων και των πολιτικών. Αλλά δεν μπορούμε να προχωρήσουμε και διαφορετικά όμως. Αν αυτή είναι η τάση, κάτι πρέπει να κάνουμε. Και δεν είναι εύκολα αυτά εδώ πέρα, γιατί το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα είναι γενικό σχέδι σκύλο και σκύλιο και ό,τι άλλο θέλετε μπορείτε να το πείτε. Χρειάζονται τομές οι οποίες πρέπει να γίνουν και πρέπει να γίνουν σήμερα, αν θέλουμε το παράθυρο ευκαιρίας να το κερδίσουμε. Γιατί αυτή τη στιγμή τα προβλήματα τα οποία σας είπα εμπολείς υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, δεν υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα. Άρα, αν μπορέσει και πιάσει μια καλή θέση στην περιοχή αυτή, θα μπορέσει να ξεπεράσει και άλλα προβλήματα τα οποία έχεις από το παρελθόν, τα οποία σε αφήνουν πίσω και στην Πίζα είμαστε κάτω από το μέσο όρο. Να μπορέσει δηλαδή να τα χρησιμοποιήσει αυτά, να ανεβείς πάνω από το μέσο όρο, αν όχι σε ορισμένες περιοχές να ανεβείς στην κορφή. Γιατί όχι. Άλλωστε, η πιο επιθετική αυτή τη στιγμή είναι οι μεσαίες χώρες και τα μεσαία πανεπιστήμια.
γιατί βλέπουν το παράθυρο της ευκαιρίας, χώρες δηλαδή όπως η Ολλανδία, όπως η Αυστρία, και δημιουργούν τέτοια προγράμματα όπως η Ισπανία. Οι Αμερικάνοι είναι λίγο στηριγμένοι είναι επαναπαυμένοι στις δάφνες τους και δεν είναι ιδιαίτερα επιθετικοί. Πολύ επιθετικοί βέβαια είναι οι Κινέζοι, οι οποίοι φτιάξανε, ενώ όλοι οι άλλοι έχουν 30-40 τμήματα, 40 στην Αμερική, 30 στην Ευρώπη, οι Κινέζοι έχουν 400 αυτή τη στιγμή ήδη. Τώρα αυτό μπορεί να πεις ότι είναι ένα λαχείο το οποίο το παίξαν κορώνα γράμματα και θα τους βγει ή δεν θα τους βγει. Θα δούμε, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι όλα αυτά θα επιβιώσουν. Η κυβερνητική σαν όρος υπήρχε τη δεκαετία του 60, αλλά πέθανε. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει το καλό ότι αναγεννήθηκε 2-3 φορές. Απέτυχε και ξαναγεννήθηκε. Αυτό είναι περίεργο για τα επιστημονικά δεδομένα, αλλά έγινε. Και αυτή τη στιγμή φαίνεται να έχει μέλλον. Αυτοί ποντάρανε, οι Κινέζοι, σε αυτό εδώ πέρα, σε αυτήν την υπόθεση. Και ποντάρανε στο γεγονός ότι έχουν ανάγκες επιστημόνων, το οποίο είναι μια υπαρκτή ανάγκη και στην Ελλάδα και παντού σε όλο τον κόσμο. Και υπάρχουν ανάγκες, δηλαδή είναι ουσιαστικά η όλη εμπολής, η όλη προσπάθεια στη δημιουργία νέων τμήματων στηρίζεται στη ζήτηση, στην οικονομία, το οποίο δεν είναι πολύ συνηθισμένο πάντα. Εδώ αυτό είναι πολύ έντονο. Ότι υπάρχουν ανάγκες για επιστήμονες τεχνητής νοημοσύνης, θα κάνουμε τμήματα για να καλύψουμε αυτό εδώ πέρα το κενό. Αυτό είναι σαν τάση πάρα πολύ έντονη παντού. Και τώρα τελευταία στις Ηνωμένες Πολιτείες, επίσης, εκεί έχουν πολύ καλά τμήματα πληροφορικής και σου λέει αυτό μου φτάνει. Θα κάνω ειδίκευση στην τεχνητή νοημοσύνη, αλλά φαίνεται ότι και εκεί αλλάζει αυτό εδώ πέρα, σαν φιλοσοφία. Γενικά, κάναμε μια γεωγραφική κατανομή και είδαμε ότι οι χώρες του βιομηχανικού βορρά, του βορρά, οι αναπτυγμένες οικονομίες έχουν τη μερίδα του λέοντα σε αυτήν εδώ πέρα την περιοχή. Αυτό δημιουργεί έναν άλλο τεράστιο κίνδυνο. Τι θα γίνει με τον Νότο, τι θα γίνει με την Αφρική, τι θα γίνει με την Νότια Αμερική, για παράδειγμα. Πρέπει και αυτοί να έχουν, τους χρειαζόμαστε στο κάτω-κάτω της γραφής, αν θέλουμε να μεταφερθεί η γνώση σημερινή αύριο. Δεν μπορούμε δηλαδή να αναπτυχθούμε χωρίς τον Νότο, χωρίς τις γυναίκες. Δεν είναι δυνατόν η μισή ανθρωπότητα να είναι κάθε σπίτι. Δεν το αντέχουμε σαν ανθρωπότητα. Τώρα μέσα στην Ευρώπη, όπως σας είπα, υπάρχουν ορισμένες χώρες οι οποίες είναι πιο επιθετικές, όπως Ισπανία, Αγγλία, Ολλανδία, Αυστρία. Εμείς, ενώ τα πάμε πολύ καλά στην έρευνα, το 11% παγκοσμίως των top επιστημόνων πληροφορικής είναι Έλληνες. Αυτοί είναι αλλού, αλλά όχι στην Ελλάδα. Πάλι εδώ φαίνεται ότι η Αγγλία, για παράδειγμα, και η Ολλανδία είναι μπροστά και έχουν και παράδοση σε αυτήν εδώ την περιοχή. Αυτά τα γενικά. Τώρα, εκείνο το οποίο ήθελα να σας πω είναι ότι στο εργαστήριό μας έχουμε πολλά ερευνητικά προγράμματα σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης για αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών, για βιομηχανική επισκόπηση, για ψηφιακά μέσα. Οπότε αν κάποιος ενδιαφέρεται να δουλέψει για εμάς ή να γίνει υποψήφιος διδάκτορας, μπορεί να μου στείλει το βιογραφικό του. Δηλαδή έχουμε τόσα λεφτά που δεν ξέρουμε τι να τα κάνουμε. Δεν μας τα δώσανε. Τα πήραμε με ανταγωνιστικές προσκλήσεις. Αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχουν αυτά τα λεφτά και πρέπει να βρούμε καλό κόσμο για να δουλέψει. Και πολύ καλός κόσμος δυστυχώς προτιμάει να πάει έξω. Κατανοητό αυτό, παρά να μείνει εδώ πέρα. Και επίσης το Αριστοτέλειο είναι επικεφαλής της Διεθνούς Ακαδημίας Διδακτορικών Σπουδών στην Τεχνητή Νοημοσύνη. Εγώ είμαι πρόεδρος της Διεθνούς Ακαδημίας. Έχουμε αυτή τη στιγμή 59 από τα καλύτερα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια σαν μέλη, γιατί τα μέλη στην ΆΙΔΑ είναι οντότητες νομικές, πανεπιστήμια, εταιρείες, ερευνητικά κέντρα. Και ο κυρίως σκοπός της ΆΙΔΑ είναι να προσφέρει μαθήματα ποιότητας, δηλαδή τουλάχιστον μάστερ, τυπικά υποψηφίων διδακτόρων και μεταδιδακτόρων, έτσι ώστε να αναβαθμιστεί το εκπαιδευτικό επίπεδο των υποψηφίων διδακτόρων, για παράδειγμα. Αυτός είναι ο κύριος στόχος.
γιατί υπάρχει τεράστια ανάγκη το να εκπαιδευτούν σωστά οι υποψήφοι διδάκτες, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και τεράστια ανάγκη να αναπτυχθεί η εκπαίδευση σε αυτήν εδώ πέρα την περιοχή, σε όλους τους τομείς, και να εκπαιδευτούν μάλιστα και άτομα τα οποία είναι έξω, δουλεύουν, δεν καταλαβαίνουν και πρέπει να καταλάβουν. Ενδεχομένως να προσπαθήσουν να γίνουν ειδικοί σε αυτήν εδώ πέρα την περιοχή. Άρα το αντικείμενο της ΆΙΔΑ θα μπορούσε να ήταν πολύ πιο ευρύ από τον αρχικό στόχο. Αυτά εδώ πέρα, αυτό το έργο, αυτά τα οποία σας λέω, τα νούμερα τα τελευταία ειδικά βγήκαν μέσα από ένα έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο οποίο συμμετέχουμε. Την περίοδο του κορονοϊού δεν είχα τι να κάνω και προσπάθησα να... Όχι, δεν είχα τι να κάνω, είχα τι να κάνω, αλλά καθόμουν στο σπίτι, αντί να κλαίω τη μοίρα μου, ασχολήθηκα με αυτό εδώ πέρα το αντικείμενο και έγραψα ένα 4άτομο βιβλίο, το οποίο είναι δυστυχώς μόνο στα αγγλικά και διαθέσιμο στο Amazon. Οπότε αν θέλετε να διαβάσετε για αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, θα μπορούσατε να πάρετε αυτό εδώ πέρα το βιβλίο ή άλλα βιβλία. Και είναι σε επίπεδο που δεν χρειάζεται μαθηματικά, χρειάζεται δηλαδή ηλικιακά μαθηματικά, απευθύνεται στο ευρύ κοινό. Ενώ συνήθως οι δουλειές τις οποίες κάνουμε στο πανεπιστήμιο δεν τις καταλαβαίνεις, πρέπει να ξέρεις καλά μαθηματικά για να τα καταλάβεις. Αυτό εδώ πέρα είναι πιο απλό, έτσι ώστε να καταλάβετε τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, ποια είναι η σχέση με το μυαλό, κοινωνικές επιπτώσεις και σχέση με το περιβάλλον. Αυτοί είναι οι 4 τόμοι. Αυτά είναι ολίγης. Ευχαριστούμε θερμά τον καθηγητή Πίτα. Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο κύριος Σωτήριος Γούδος. Ο κύριος Γούδος είναι αναπληρωτής καθηγητής του Τμήματος Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα περιλαμβάνουν σχεδιασμό κεραιών και μικροκυματικών, συνιστοσών, εξελικτικούς αλγόριθμους, ασύρματες επικοινωνίες και μηχανική μάθηση. Είναι συγγραφέας του βιβλίου Emerging Evolutionary Algorithms for Antennas and Wireless Communications. Παρακαλώ. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ τη Φίτσε για την πρόσκληση και για την τόσο ενδιαφέρουσα ημερίδα που διοργάνωσε. Λοιπόν, το θέμα της ομιλίας μου δεν θα έχει να κάνει με τηλεπικοινωνίες αυτή τη φορά, θα έχει να κάνει με εφαρμογές της βασικής μάθησης στον πολιτισμό αλλά και στην υγεία. Εντάξει, αυτό ήταν η πρώτη διαφάνεια για μένα. Όσον αφορά τώρα το outline της παρουσίασης, καταρχήν θέλω να παρουσιάσω λίγο την ερευνητική μας ομάδα, την Ελέντια. Στη συνέχεια θα μιλήσω για τη χρήση της βαθιάς μάθησης στον πολιτισμό. Θα παρουσιάσω το έργο Υμνοδός. Θα μιλήσω για τη χρήση της βαθιάς μάθησης στην υγεία, το έργο Smart Embryo. Και τέλος θα μιλήσουμε για κάποια συμπεράσματα που βγαίνουν από όλα αυτά. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε. Λοιπόν, είμαστε η ομάδα Ελέντια et al. Είναι μια ερευνητική ομάδα στο τμήμα φυσικής που αποτελείται από 5 μέλη ΔΕΠ, 5 υποψήφιους διδάκτορες και αρκετούς μεταπτυχιακούς φοιτητές. Τα ερευνητικά μας ενδιαφέροντα, αυτά που ασχολούμαστε κυρίως, είναι οι ασύρματες επικοινωνίες, η έρευνα πάνω στις ασύρματες επικοινωνίες, η έρευνα και ο σχεδιασμός κεραιών αλλά και μικροκυματικών δομών και σε όλα αυτά ψάχνουμε να βρούμε καινούργιες μεθόδους βελτιστοποίησης με εξελικτικούς αλγόριθμους, με άλλους ή υβριδικές μεθόδους για να μπορέσουμε να τα εφαρμόσουμε τόσο σε προβλήματα ασύρματων επικοινωνίων όσο και σε προβλήματα σχεδίασης κεραιών και μεθόδους μηχανικής μάθησης. Πάλι προσπαθούμε να βρούμε καινούργιες μεθόδους μηχανικής μάθησης για να τα εφαρμόσουμε στις τηλεπικοινωνίες. Άρα αυτά ως προς την ομάδα. Τώρα, για να δούμε λίγο το έργο Υμνοδός. Νομίζω ότι όλοι έχετε ακούσει και ίσως οι περισσότεροι έχετε κατεβάσει το Shazam και το έχετε στο κινητό σας. Έτσι. Ξέρουμε ότι είναι μία εφαρμογή η οποία τι κάνει, παίρνει μουσική, έτσι, παίρνει ένα δείγμα μουσικής που παίζεται σε ένα χώρο και με βάση αυτό το δείγμα κάνει κάποιο signal processing, κάνει αυτό που λέμε audio fingerprinting, το συγκρίνει με δείγματα, με fingerprints που έχει σε μία βάση δεδομένων
και μας βγάζει το αποτέλεσμα ποιο είναι το τραγούδι που ακούμε. Ωραία, καλά μέχρι εδώ, αλλά μπορεί αυτό να λειτουργήσει για όλα τα είδη της μουσικής? Δηλαδή, τι θα γίνει, για παράδειγμα, εάν βρεθούμε σε μια εκκλησία και θέλουμε το Shazam την ώρα που έχει λειτουργία και θέλουμε το Shazam να μας δώσει πληροφορίες για τους ύμνους της εκκλησίας εκείνη τη στιγμή. Έτσι. Δυστυχώς, το Shazam δεν μπορεί να αναγνωρίσει μια τέτοια μουσική. Έτσι. Δεν μπορεί να αναγνωρίσει αυτό το είδος της εκκλησιαστικής μουσικής. Για ποιο λόγο? Υπάρχουν πολλά διαφορετικά στοιχεία. Καταρχήν, η εκκλησιαστική μουσική, έτσι, στην ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία και γενικά στις ανατολικές Ορθόδοξες Εκκλησίες, έτσι, είναι διαφορετικές από τη δυτική μουσική. Γιατί είναι διαφορετικές? Γιατί έχουν καθαρά φωνητική φύση. Δεν έχουν μουσικά όργανα. Δεν υπάρχει μουσική συνοδεία και δεν υπάρχει αυτό που λέμε η έλλειψη της κορύφωσης που γίνεται στους δυτικούς ύμνους. Επίσης, είναι αυτό που λέμε μονοοδική, δηλαδή έχει ένα μονοφωνητικό μέρος, άρα λοιπόν είναι ένας ελεύθερος γερικά αριθμός και προσπαθούν οι ψάλτες να εξηγήσουν το νόημα των λέξεων μελωδικά. Άρα λοιπόν, αυτά είναι κάποιες από τις προκλήσεις που υπάρχουν ώστε να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε την εκκλησιαστική μουσική. Άρα λοιπόν, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε εμείς με το έργο Υμνοδός, όπου συμμετέχουμε εμείς, συμμετέχει το Απιθύτα, συμμετέχει το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και συμμετέχει και η εταιρεία Inartech, είναι να λύσουμε ακριβώς αυτό το πρόβλημα, δηλαδή να αναπτύξουμε το τελικό παραδοτέο του έργου να είναι μία εφαρμογή σε Android, όπου να αναγνωρίζουμε τους ύμνους σε μια ορθόδοξη εκκλησία, έτσι, ή σε οποιοδήποτε άλλο χώρο, είτε παίζονται στο YouTube, είτε σε οποιοδήποτε άλλο χώρο. Δηλαδή, ο τελικός μας σκοπός είναι να μπορεί κάποιος, έτσι, είτε είναι κάποιος πιστός, είτε κάποιος τουρίστας που του αρέσει ο εκκλησιαστικός τουρισμός, να πηγαίνει σε μια εκκλησία και από το κινητό του, όχι μόνο να του αναγνωρίζεται ο ύμνος, αλλά να παρέχονται και κάποια ιστορικά στοιχεία σε σχέση με τον ύμνο που παίζεται. Άρα, γι' αυτό το λόγο, έτσι, οι συνάδελφοι από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας δημιούργησαν μία βάση δεδομένων. Η βάση αυτή περιέχει τους 23 πιο δημοφιλείς ύμνους, αλλά δεν έχουμε μόνο μία εκτέλεση από κάθε ύμνο. Έχουμε πολλές εκτελέσεις, πολλές διαφορετικές. Έχουμε φτάσει στις 4.820 εκτελέσεις. Όλα αυτά είναι αρχεία WAV και έχουμε δύο διαφορετικούς ψάλτες. Είναι δύο μέλη ΔΕΠ από το Τμήμα Μουσικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, οι οποίοι ο καθένας ψάλει με διαφορετικό τρόπο κάθε ένα από αυτούς τους ύμνους και τους ψάλουν πολλές φορές. Άρα λοιπόν το πρώτο βήμα για να λύσουμε αυτό το θέμα, για να ασχοληθούμε με αυτό το πρόβλημα, ήταν η δημιουργία αυτής της βάσης δεδομένων. Άρα, μία πρώτη διερεύνηση έγινε μετατρέποντας τη μουσική σε εικόνες. Πώς το κάναμε αυτό? Φτιάξαμε spectrograms. Δηλαδή, βλέπετε το spectrogram τι είναι? Εάν έχω εδώ, ας πούμε, τη μουσική, παίρνω ένα κομμάτι από τον ήχο, έτσι, το χωρίζω σε μικρά τμήματα, σε Windows, ανάλογα σε μικρά τμήματα που είναι και αλληλεπικαλυπτόμενα, και σε κάθε ένα από αυτά τα μικρά τμήματα κάνω fast Fourier transform. Έτσι. Και στη συνέχεια τα απεικονίζω όλα μαζί σε αυτό εδώ που βλέπετε, δηλαδή έχω στον άξονα το χ το χρόνο, έχω στον άξονα το ψ τη συχνότητα και τα διαφορετικά χρώματα αντιστοιχούν σε διαφορετικά πλάτη στις συχνότητες. Άρα, με αυτόν τον τρόπο, παίρνοντας ένα κομμάτι μουσικής, έτσι, ή οποιοδήποτε ήχου, μπορώ να το μετατρέψω σε εικόνα. Απλά τα spectrograms τα μετατρέπουμε σε αυτό που είναι γνωστό στη βιβλιογραφία, σε Mel spectrograms. Δηλαδή, στην ουσία, είναι μια διαφορετική απεικόνηση, συχνοτική απεικόνηση. Είναι μια κοινή
λειτουργία στη βιβλιογραφία που μετατρέπει, κάνει μία μικρή μετατόπιση συχνότητες στη μουσική. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε 4 mail spectrograms από διαφορετικούς ύμνους, εκκλησιαστικούς ύμνους. Βλέπετε ότι είναι εντελώς διαφορετικές εικόνες. Πάμε στο επόμενο. Τώρα, πώς θα τα ξεχωρίσουμε? Για να τα ξεχωρίσουμε, οι πολλοί, όταν έχω εικόνες και θέλω να τις ταξινομήσω, να τις ξεχωρίσω, αυτό που θα χρησιμοποιήσω είναι τα convolutional neural networks, έτσι, δηλαδή τα δίκτυα βαθιάς μάθησης, τα οποία έχουν δυνατότητα να κάνουν όχι μόνο έχουν hidden layers, έχουν δυνατότητα να κάνουν και feature extraction. Για να δείξουμε λίγο το επόμενο layer. Δηλαδή, τώρα γιατί έχουμε και αρκετούς φοιτητές στην αίθουσα, απλά να εξηγήσω ότι υπάρχουν στην αρχή convolutional layers, δηλαδή τι είναι τα convolutional layers? Είναι φίλτρα στην ουσία πάνω στις εικόνες, βάζουμε φίλτρα και παίρνουμε το αποτέλεσμά τους πάνω στις εικόνες. Υπάρχουν τα λεγόμενα pooling layers, τα οποία κάνουν undersampling, υποδειγματοληψία πάνω στις εικόνες, μειώνουν. Αν βάλω εγώ μία εικόνα συγκεκριμένα πίξελ, αυτό θα μου τη μειώσει σε μικρότερες, θα πάρει ένα κομμάτι αυτής της εικόνας. Και υπάρχουν και το λεγόμενο flatten layer, που κάνει τι? Μετατρέπει εικόνες, πίνακες, τις μετατρέπει σε διανύσματα. Έτσι. Και στη συνέχεια όλα αυτά μπαίνουν σαν είσοδο σε ένα νευρονικό, το οποίο είναι αυτό που λέμε fully connected. Έτσι. Δηλαδή υπάρχει σύνδεση προς όλες τις... όλοι οι νευρώνες συνδέονται με όλους. Και στην έξοδο θα μου βγάλει το αποτέλεσμα του classification, δηλαδή τι είναι αυτό που βλέπω, είναι άλογο, είναι ζέμπρα, είναι σκύλος και το καθεξής. Έτσι. Αυτή είναι η βασική αρχή των convolutional neural networks. Να συνεχίσουμε. Τώρα, εμείς φτιάξαμε ένα convolutional neural network, βασισμένη πάνω στη βιβλιογραφία, πάνω σε ένα άλλο, το οποίο έχει και convolutional layers, έχει και κάποια max poolings layers, έχει ένα ο συνολικός αριθμός παραμέτρων είναι γύρω στα 480 kilobytes, δηλαδή είναι αρκετά lightweight. Να συνεχίσουμε. Το ονομάσαμε MicroVGG και θα συγκρίνουμε αυτό το μοντέλο, το δικό μας, με διάφορα άλλα έτοιμα μοντέλα από τη βιβλιογραφία, τα οποία χρησιμοποιηθεί στη βιβλιογραφία και για αναγνώριση ήχου. Δηλαδή, για παράδειγμα, το VGGSys είναι ένα μοντέλο που έχει αναπτυχθεί από την Google για εξαγωγή χαρακτηριστικών ήχου. Είναι ειδικό για τη μελέτη αυτή. Το ResNet 18 είναι ένα πολύ κοινό convolutional neural network στη βιβλιογραφία. Είναι το μικρότερο ResNet, υπάρχουν πολλά ResNet. Έχει 18 layers, έχει 18 hidden layers και έχει χρησιμοποιηθεί κατά κόρον στη βιβλιογραφία για αναγνώριση εικόνων. Μετά από εκεί πέρα, γιατί μας ενδιαφέρει το νευρονικό αυτό να είναι σε μία κινητή συσκευή, γι' αυτό το λόγο συγκρίναμε και με άλλα νευρονικά, τα οποία έχουν αναπτυχθεί ακριβώς για αυτό το λόγο, δηλαδή για να δουλεύουν στα λεγόμενα edge devices, για να δουλεύουν στις κινητές συσκευές, είτε κάπου σε κάποιο μικροελεκτή. Το πιο διάσημο και το πιο γνωστό είναι το MobileNet, έχει φτάσει στο version 3, έτσι, ένα convolutional neural network με χαμηλή πολυπλοκότητα, το οποίο έχει σχεδιαστεί για επεξεργαστές κινητών τηλεφώνων. Το SqueezeNet, πάλι ένα άλλο convolutional network που μειώνει τις παραμέτρους. Και το EfficientNet, πάλι που έχει και αυτό μια τέτοια λογική μείωση των παραμέτρων, έτσι ώστε να χωράνε, να μπορούν να τρέξουν και σε άλλους επεξεργαστές χαμηλότερης ισχύως. Εδώ βλέπουμε, αν κάνουμε μία σύγκριση των παραμέτρων, βλέπουμε το κάθε νευρονικό τις παραμέτρους που έχει σε megabyte και τον αριθμό των παραμέτρων. Έτσι. Βλέπετε το δικό μας σχετικά είναι ένα αρκετά μικρό, ένα low complexity δίκτυο με 1,96 MB μόλις και τις λιγότερες παραμέτρους. Και για να δούμε όμως τα αποτελέσματα που βγάλαν αυτά τα δίκτυα ως προς την αναγνώριση. Δηλαδή, να το γυρίσουμε. Κάναμε
multi-class classification, έτσι, δηλαδή κάναμε ταξινόμηση σε πολλαπλές κλάσεις και στις 23 διαφορετικές κλάσεις, τους 23 διαφορετικούς ύμνους. Εδώ πάλι να πω ότι χωρίσαμε το συνολικό dataset σε training set και σε validation set και σε test set, δηλαδή το training set ήταν το 70%, το validation set ήταν το 15% και το άλλο 15% ήταν το test set. Και τα αποτελέσματα που θα δείξω φυσικά είναι πάνω στο test set. Δηλαδή το test set, το test δοκιμής, είναι εκείνες οι εικόνες τις οποίες δεν τις έχει δει, του είναι άγνωστες. Έτσι, δεν έχει γίνει εκπαίδευση με αυτές τις εικόνες και όπως γίνεται πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Εδώ βλέπουμε το δικό μας το δίκτυο, πώς, ανάλογα με τα epochs, δηλαδή χρειαστήκαμε 100 epochs για να φτάσουμε σε μια ικανοποιητική ακρίβεια και εδώ είναι το loss function, έτσι, που ήταν το γνωστό το cross entropy, που συνηθίζεται σε αυτές τις περιπτώσεις το classification, πώς πήγαινε στα epochs. Πάμε το επόμενο. Άρα, με βάση το accuracy, έτσι, δηλαδή το πρώτο βασικό χαρακτηριστικό, δηλαδή πόσο τα 100 ακρίβεια επιτυχάνει στην αναγνώριση, είχαμε ότι το δικό μας, βλέπετε ότι έβγαλε ένα πολύ ψηλό ποσοστό ακρίβεια στο 96%. Έτσι. Είχαμε βέβαια τα υπόλοιπα δίκτυα, όλα ήταν πολύ κοντά στην ακρίβεια. Βλέπουμε τα χαρακτηριστικά. Να δούμε το επόμενο. Ως προς το χρόνο εκπαίδευσης, που και αυτό παίζει ρόλο, είχαμε το χαμηλότερο χρόνο εκπαίδευσης, αυτό το βλέπετε σε second, έτσι, 2.000 second, σε σχέση με τα υπόλοιπα δίκτυα της βιβλιογραφίας. Και όσον αφορά το inference time, δηλαδή αυτός είναι ο χρόνος που χρειάζεται για να αποφασίσει, εφόσον έχει εκπαιδευτεί, το εκπαιδευμένο δίκτυο, για να αποφασίσει ποιο, διατρέχοντας όλο το test set, να βγάλει όλα τα αποτελέσματα του classification. Το inference time ήταν σε όλα, βλέπετε, στις τάξεις περίπου των 4 με 5 second. Το δικό μας πάλι πέτυχε το χαμηλότερο inference time στο 4.02 second. Έτσι. Τώρα, αυτά ως προς το έργο Εμινοδός. Θα πω μετά στα συμπεράσματα γενικότερα για το future work, ας πούμε, κτλ. Τώρα, η άλλη πρόκληση που είχαμε, το άλλο έργο που έχουμε, είναι το έργο Smart Embryo. Να δούμε εδώ, λοιπόν, σε ένα εντελώς διαφορετικό πρόβλημα, που έχει να κάνει καθαρά με εικόνες, πώς εφαρμόζεται η βαθιά μάθηση. Σε αυτή την περίπτωση, ξέρουμε ότι στην τεχνητή νοημοσύνη τι γίνεται, στη τεχνητή γονιμοποίηση, έτσι, τι γίνεται. Έχουμε διάφορα έμβρια, έτσι, τα οποία οι εμβριολόγοι τα βάζουν σε ειδικές συσκευές που λέγονται incubators, που κρατάνε σταθερή θερμοκρασία και τα λοιπά και τα αφήνουν να αναπτυχθούν. Και οι εμβριολόγοι επιλέγουν, έτσι, το ποιο από τα έμβρια θα εμφυτευτεί στη γυναίκα με βάση κάποια μορφολογικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, ποιο θα είναι το κατάλληλο, ποιο θα είναι το καλύτερο έμβριο για να μπορεί να δώσει την εγκυμοσύνη. Υπάρχει ένα σύστημα, λοιπόν, βλαστοκυτάρων και εμβρίων ταξινόμησης που στηρίζεται στα μορφολογικά χαρακτηριστικά, δηλαδή βλέπουμε ότι έξω αυτή υπάρχει μια ιδιαφανή ζώνη, εσωτερικά υπάρχει αυτό που λέγεται εδώ τροφεκτόδερμα και έχουμε και την εσωτερική κυταρική μάζα. Εντάξει, μην με ρωτήσετε παραπάνω τι είναι αυτά, έτσι δεν είμαι ούτε γιατρός ούτε βιολόγος, αυτοί μας τα δώσαν. Τώρα, το σύστημα μορφολογικής αξιολόγησης στηρίζεται σε αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά. Να το γυρίσουμε. Δηλαδή, έχουμε βαθμούς από το α μέχρι το c, που αντίστοιχα το α είναι η καλύτερη ποιότητα, το c είναι η χειρότερη ποιότητα, με βάση την εσωτερική κυταρική μάζα, δηλαδή όπου έχει περισσότερη εσωτερική κυταρική μάζα παίρνει το καλύτερο βαθμό, όπου έχει λιγότερη, ξέρω εγώ, και δεν είναι καλά κατανεμημένη, παίρνει βαθμό β. Αντίστοιχα, για το τροφεκτόδερμα έχουμε βαθμό α
ξέρω εγώ, όταν είναι πολύ πιο μεγαλύτερη στην περίμετρο, όσο μικρότερη περίμετρος παίρνει βαθμό C και ούτε καθεξής. Έτσι. Υπάρχει αυτό το διεθνές σύστημα ταξινόμησης των εμβρίων, άρα η καταλληλότητα των εμβρίων κρίνεται με βάση από τους βιολόγους, από τους εμβριολόγους, κρίνεται με βάση αυτά τα μορφολογικά χαρακτηριστικά. Και γιατί ακριβώς όμως αυτό είναι το πιο κρίσιμο κομμάτι, δηλαδή με βάση αυτά τα μορφολογικά χαρακτηριστικά αποφασίζει ο εμβριολόγος εάν θα μεταφέρει το έμβριο στη γυναίκα ή όχι. Έτσι. Ποιο είναι το πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση? Ότι αυτό ακριβώς περιλαμβάνει ένα πολύ μεγάλο βαθμό υποκειμενικότητας. Έτσι. Ανάλογα με τον εμβριολόγο μπορεί να δείτε διαφορετικές κατατάξεις. Άρα, να έχω μεγάλη διακύμαση στην ταξινόμηση. Άρα, λοιπόν, το πρόβλημα που μας κάλεσαν εδώ να λύσουμε ήταν να φτιάξουμε ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, στο οποίο να βάζουμε σαν είσοδο τις εικόνες των εμβρίων και να μας κατατάσσει τα έμβρια αν είναι κατάλληλα για γονιμοποίηση ή όχι, με έναν όσο δυνατόν πιο αντικειμενικό τρόπο. Σε αυτό το έργο είμαστε εμείς, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, μαζί με το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και την κλινική Embryo Lab, η οποία αυτή είναι που μας παράγει μας δίνει τις εικόνες των εμβρίων. Τώρα, και εδώ υπάρχουν αρκετές προκλήσεις. Ένα θέμα είναι ότι, ακριβώς γιατί πάλι εδώ πάμε να το λύσουμε με βαθιά μάθηση, ότι το data set είναι πολύ μικρό, έτσι. Και σε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, γιατί ο αριθμός των εικόνων που μας δίνουν εξαρτάται από τις δυνατότητες της κλινικής. Δηλαδή, όσο περισσότεροι πηγαίνουν, προφανώς παράγονται περισσότερες εικόνες. Αλλά δεν είναι κάτι το δεδομένο, έτσι. Δεν μπορούμε να βρούμε περισσότερες εικόνες εμβρίων. Οι εικόνες, γιατί πολλές φορές... Συγγνώμη, αφήστε την προηγούμενη. Οι εικόνες, γιατί πολλές φορές, π.χ. μπορεί να έχουν και άλλα έμβρια στην εικόνα, μην είναι ένα μόνο έμβριο. Αυτό σημαίνει ότι εμείς πρέπει να κάνουμε κάποια προεπεξεργασία, δηλαδή να κόψουμε τα υπόλοιπα και να αφήσουμε μόνο το κεντρικό έμβριο, έτσι ώστε να το κάνουμε. Πολλές φορές αυτό γίνεται και με ένα λογισμικό, που μπορεί να γίνει και με λογισμικό, αλλά τις περισσότερες φορές, γιατί μπορεί να υπάρξουν προβλήματα στο λογισμικό, πρέπει να γίνει και χειροκίνητα. Και ακριβώς γιατί το dataset αυτό που μας έχουν δώσει, που παράγεται, δεν περιέχει σε ίσες ποσότητες όλους τους δυνατούς συνδυασμούς, δηλαδή συνολικά υπάρχουν 16 διαφορετικές κλάσεις, έτσι, 16 διαφορετικές τάξεις εικόνων εμβρίων. Δεν το έχουμε αυτό όμως σε ίσους αριθμούς. Σε κάποιες έχουμε περισσότερες εικόνες, σε κάποια άλλα έχουμε λιγότερο. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα στην ταξινόμηση. Το επόμενο. Μέχρι στιγμής έχουμε γύρω στις 2.800 εικόνες εμβρίων. Τις έχουμε κάνει όλες resize σε 224x224 πίξελ. Έχουμε αρχικά, η πρώτη μας προσέγγιση ήταν να κάνουμε το λεγόμενο binary classification, δηλαδή να πούμε ότι η κλάση 0 είναι αυτά που είναι κατάλληλα για μεταφορά, άρα οι βαθμοί είναι α, β και βα, και όλα τα υπόλοιπα να θεωρήσουμε ότι είναι κατάλληλα για μεταφορά όλες οι υπόλοιπες εικόνες. Άρα δηλαδή να έχουμε λίγο ένα πιο balanced data set. Ας το περάσουμε, θα κάνουμε διαδική ταξινόμηση στις δύο κλάσεις. Εδώ τώρα πάλι επιλέξαμε αρχικά κάποια convolutional neural networks τα οποία υπάρχουν στη βιβλιογραφία. Δηλαδή, για παράδειγμα, το Visual Geometry Group, το οποίο έχει το VGG, που έχει 11 layers, ήταν μία επιλογή. Η άλλη επιλογή είναι το AlexNet, έτσι, που έχει αναπτυχθεί, που είναι ένα πολύ διάσημο δίκτυο από το 2012, υπάρχει αυτό το δίκτυο. Συνεχίζουμε. Και η τρίτη μας επιλογή είναι πάλι μία παραλλαγή του VGG, που έχει 7 συνελεκτικά στρώματα, έχει 4 στρώματα για max pooling και 3 fully connected layers. Έτσι. Εμείς τώρα η παραλλαγή που κάναμε δεν βάλαμε στρώμα dropout. Έτσι. Το dropout τι κάνει? Το dropout
Είναι ένα layer το οποίο μηδενίζει τις εισόδους, κάποιες εισόδους, για να σου αποφύγει το overfitting. Αλλά εμείς είδαμε ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορούμε να παραλείψουμε το dropout layer και είναι πιο σταθερό έτσι το συνολικό δίκτυο. Άρα δεν έχει dropout layer σε σχέση με που τα υπόλοιπα έχουν. Πάλι εδώ, αν δούμε τη σύγκριση των μοντέλων, θα δούμε ότι εδώ, εντάξει, το δικό μας έχει περισσότερες παραμέτρους σε megabyte. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο αριθμός των παραμέτρων. Συνεχίζουμε. Εδώ ακολουθήσαμε μία άλλη ιδέα. Δηλαδή, γιατί είδαμε ότι κανένα από τα προτινόμενα δεν αποδίδει αρκετά ικανοποιητικά, δηλαδή είχαμε χαμηλά ποσοστά σχετικά ακρίβειας, η λύση σε αυτή την περίπτωση, έτσι, που γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, είναι να προσπαθήσεις να φτιάξεις αυτό που λέμε ensemble μοντέλο, δηλαδή να ενώσω τις προβλέψεις, δηλαδή να πάρω τις προβλέψεις από όλους, από το κάθε μοντέλο και να κάνω μετά αυτό που λέμε voting, δηλαδή τα δύο μοντέλα μου δώσαν ότι είναι η κλάση 0. Το τρίτο μοντέλο μου έδωσε ότι είναι η κλάση 1. Άρα εγώ αποφασίζω ότι, με την πλειοψηφία ότι είναι η κλάση 0. Έτσι. Άρα συνδυάζω τα μοντέλα, έτσι, και κάνω μία ψηφοφορία. Και έτσι επιλέγω την κλάση. Αυτή η τεχνική, έτσι, εμπειρικά αποδεικνύεται ότι μπορεί να δώσει καλύτερα αποτελέσματα σε σχέση με τα μεμονωμένα μοντέλα. Οπότε, αυτό που κάναμε στην ουσία, βέβαια βγήκε λίγο πιο πολύπλοκο. Δηλαδή, φτιάξαμε 5 διαφορετικά assembles, με τι διαφορά, με διαφορετικές hyper parameters, έτσι, με διαφορετικές παραμέτρους, αρχικές παραμέτρους. Το καθένα από αυτά αποτελούνταν από τα 3 δίκτυα, το VGG11, το AlexNet και το δικό μας το variant, και η τελική έξοδος έβγαινε από ένα voting classifier, δηλαδή και τα 5 αυτά assemble ψηφίζανε ποια κλάση είναι, η 0 ή η 1, και βγάζαμε το τελικό αποτέλεσμα. Τώρα, ως προς τη ταξινόμηση, αν δείτε, αυτά είναι τα αρχικά του καθενός μοντέλου. Το αρχικό assemble που έχει και τα 3 μαζί αύξησε την ακρίβεια από το 76% στο 78%, ενώ το τελικό, ο voting classifier, πήγε λίγο πιο ψηλά, πήγε στο 89%. Ωραία, θα μου πείτε τώρα εδώ γιατί είναι τόσο χαμηλά τα νούμερα και δεν φτάσαμε σε τάξεις 95%, 98%, ξέρω εγώ 99%. Κοιτάξτε, η απάντηση εδώ είναι ότι είναι πολύ μικρό το δείγμα. Έτσι. Δηλαδή, το δείγμα των 3.000 περίπου εικόνων, έτσι, είναι πάρα πολύ μικρό για αυτές τις εφαρμογές. Δηλαδή, συνήθως θέλουμε ένα πολύ μεγαλύτερο δείγμα, της τάξης των 10.000 εικόνων και μεγαλύτερο. Όσο θα έχουμε περισσότερες εικόνες, γιατί όσο περνάει η Embryo Lab, έχουμε ένα site όπου μας βάζει τις εικόνες, όσο περισσότερες εικόνες έχουμε, τόσο θα βελτιώνεται η ακρίβεια αυτών των δικτύων. Και εδώ βλέπουμε το Confusion Matrix σε σχέση με το Voting Classifier, δηλαδή τα True Positive ήταν 55%, τα True Negative ήταν 25% και όλα τα υπόλοιπα είναι τα σφάλματα. Δηλαδή αυτά τα δύο, το άθροισμα αυτών των δύο δίνει στο 81%. Με το επόμενο. Εδώ βλέπουμε πώς έγινε τα epochs, χρειάστηκαν 40 epochs, το accuracy πώς μεταβάλλονταν των διαφόρων δικτύων. Βλέπουμε ότι στο χρόνο της εκπαίδευσης το VGG11 είχε την καλύτερη επίδοση στην ακρίβεια. Και όσον αφορά το loss function, πάλι εδώ βλέπουμε ότι και το AlexNet αλλά και το VGG11 συγκλίνουν περίπου στις ίδιες τιμές, όσον αφορά τα αποτελέσματα του loss function. Συνεχίζουμε. Άρα, τα συμπεράσματα από όλα αυτά που είδαμε. Άρα, λοιπόν, βλέπουμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνητή νοημοσύνη, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μεθόδους βαθιάς εκμάθησης για εφαρμογές τόσο στον πολιτισμό όσο και στην υγεία. Μπορούμε να φτιάξουμε custom συνδυασμούς ανάλογα με την περίπτωση και να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε.
Και φυσικά εδώ δεν τελειώνει κανένα έργο, έτσι. Είναι έργα που βρίσκονται σε εξέλιξη, θα τελειώσουν και τα δύο το 2025. Οπότε, όσον αφορά τις μελλοντικές δράσεις, θα δοκιμάσουμε σίγουρα στο έργο Υμνοδός, θα δοκιμάσουμε recurrent neural networks, που ειδικεύονται, δηλαδή χωρίς να το κάνουμε image, χωρίς να το κάνουμε εικόνα, πάνω στην ίδια την κυματοσυρά στη χρονική κυματοσυρά της μουσικής. Θα προσπαθήσουμε επίσης στα Convolution Neural Network να κάνουμε μείωση του μεγέθους με τεχνικές που υπάρχουν, δηλαδή ώστε να είναι κατάλληλα για edge devices, δηλαδή για επεξεργαστές χαμηλής μνήμης και χαμηλής ισχύως, δηλαδή να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό που λένε pruning, δηλαδή να δούμε χρειάζονται όλα τα layers να είναι fully connected, με μία μέθοδο βελτιστοποίησης να βρούμε εάν κάποια layers δεν είναι connected, άρα μειώνω σε παραμέτρους και μειώνω και σε μνήμη, μπορώ να έχω ένα αποτέλεσμα ακρίβειας κοντά στο αρχικό, με μία μικρή μείωση της αρχικής ακρίβειας, να κάνουμε εκβαντισμό, δηλαδή τα weights, τα βάρη από τα layers, αντί να είναι, ας πούμε, W που είναι 32 bit, να δούμε μήπως μπορεί να είναι απλά ένας αριθμός 4 bit ή 6 bit ή 7 bit, έτσι, να προσπαθήσουμε να το μειώσουμε, άρα να μειώσουμε τη μνήμη που χρειάζεται, πάλι χωρίς να κάνουμε μεγάλες παραχωρήσεις σε ακρίβεια. Και στην περίπτωση των εμβρίων, ήδη έχει γίνει μια προσπάθεια, αντί να κάνουμε διαδική ταξινόμηση, να έχουμε δύο τάξεις, να έχουμε πολλαπλές τάξεις, να κάνουμε δηλαδή multi-class classification, και γιατί αυτό που παρέλειψα να σας πω είναι ότι σε κάθε περίπτωση έχουμε και διάφορα, σε κάθε εικόνα εμβρίου έχουμε και metadata, δηλαδή π.χ. ξέρουμε, ας πούμε, την ηλικία της γυναίκας και διάφορα άλλα χαρακτηριστικά για την κάθε εικόνα. Άρα, λοιπόν, να συνδυάσουμε, εάν βάλουμε σαν είσοδο και τα metadata και την εικόνα, μήπως έτσι θα βελτιωθεί η ακρίβεια. Όλα αυτά είναι θέματα που θα απασχολήσουν την ερευνητική μας ομάδα για το επόμενο χρονικό διάστημα μέχρι το 2025, όπου ελπίζουμε να έχουμε τελειώσει και τα δύο έργα. Τελευταία. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις... κάνουμε πάνελ, εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γούδο. Επόμενος ομιλητής μας είναι ο κύριος Αστέριος Μπατζιάκας. Ο Αστέριος Μπατζιάκας είναι επιστημονικός συνεργάτης του Ινστιτούτου Τεχνολογιών Πληροφορικής του Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογίας από το 2018 και υποψήφιος διδάκτορ στο Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Ανάμεσα στα ερευνητικά του ενδιαφέροντα είναι η τεχνητή νοημοσύνη, η μηχανική μάθηση και τα προβλήματα διακριτής βελτιστοποίησης και η εφαρμογή αυτών σε τηλεπικοινωνιακά συστήματα. Έχει συμμετάσχει σε διάφορα ευρωπαϊκά ερευνητικά έργα για τα 5G δίκτυα, όπως τα 5G Monarch, 5G Roots, 5G IANA, Zero Swarm και άλλα, καθώς και σε συνεργασίες με ιδιωτικούς φορείς. Παρακαλώ. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω και εγώ. Το όνομά μου είναι Στέλιος Μπατζιάκας και σήμερα θα σας μιλήσω για εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης προκειμένου να επιτύχουμε κυβερνοασφάλεια σε βιομηχανικά συστήματα και προκειμένου βιομηχανικά συστήματα τα οποία χρησιμοποιούν και 5G δίκτυα. Τα εισαγωγικά, μιας και έχουμε φάει λίγο παραπάνω χρόνο, θα το προσπεράσω. Η δουλειά την οποία θα σας παρουσιάσω σήμερα γίνεται στα πλαίσια ενός Project Innovation Action Horizon του Zero Swarm, στο οποίο στόχος είναι η επιτάχυνση της υιοθέτησης 5G τεχνολογιών από την κατασκευαστική βιομηχανία. Και αυτό το πράγμα το συνοδεύουμε με μια σειρά από πολλές άλλες τεχνολογίες, όπως τα digital twins, εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, ένα πράγμα το οποίο το ονομάζουμε Active Information Continuum, το οποίο μάλλον αποτυχημένα προσπάθησα να το μεταφράσω σαν πληροφοριακό συνεχές. Και στο έργο αυτό συμμετέχουν 27 εταίρια από όλη την Ευρώπη, όπως φαίνεται εκεί πέρα στο χάρτη, και για να δείξουμε τα πράγματα τα οποία προτείνουμε, τους μηχανισμούς τους οποίους προτείνουμε, θα κάνουμε 10 διαφορετικά use cases σε πραγματικές βιομηχανικές εγκαταστάσεις, πάλι σε όλη την Ευρώπη.
Εγώ θα σας μιλήσω για δύο πράγματα συγκεκριμένα. Πρώτα, θα κάνω μια σύντομη εισαγωγή για την κυβερνοασφάλεια στην 5G-enabled σύγχρονη βιομηχανία και μετά θα σας παρουσιάσω μια σειρά από μηχανισμούς που αναπτύσσουμε, οι οποίοι βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη, προκειμένου να ασφαλίσουμε αυτά τα συγκεκριμένα δίκτυα απέναντι σε εξωτερικές απειλές. Οπότε θα ήθελα να ξεκινήσω με έναν ορισμό το τι εννοούμε σύγχρονη βιομηχανία. Ένας όρος που χρησιμοποιείται πάρα πολύ είναι το Industry 4.0, το οποίο θα μπορούσαμε να το ορίσουμε σαν μια τάση που υπάρχει στις κατασκευαστικές τεχνολογίες στο να γίνουν αυτόματες, να αρχίσουν να ανταλλάσσουν πληροφορίες και να χρησιμοποιούν τεχνολογίες όπως τα cyber-physical συστήματα και τα cyber-physical systems of systems, το Industrial Internet of Things, Cloud and Cognitive Computing και όλα αυτά τα πράγματα τα βάζουν κάτω από μια ομπρέλα η οποία λέγεται Smart Factory, έξυπνο εργοστάσιο. Αυτή η προσπάθεια λοιπόν έχει σαν αποτέλεσμα οι βιομηχανίες να προσπαθούν να εξελίσσονται και να συνδέουν τις υποδομές τους με IT τεχνολογίες. Αυτό προφανώς έχει στόχο να αυξήσουν τις δυνατότητές τους, παραγωγή κτλ. Και να δημιουργήσουν νέα κέρδη. Αλλά αυτό το πράγμα έχει μια συνέπεια η οποία δεν είναι επιθυμητή. Αυτό που κάνουν λοιπόν είναι να συνδέουν στοιχεία από την κατασκευαστική τους αλυσίδα, τα οποία δεν έχουν στιβαρή σχεδιάση όσον αφορά την ασφάλειά τους. Και συχνά αυτά τα στοιχεία συνδέονται με το διαδίκτυο, με το ίντερνετ. Οπότε είναι ευάλωτα σε καινούργιες απειλές και καινούργια ρίσκα τα οποία δεν τα αντιμετώπιζε η βιομηχανία ως τώρα. Πολύ sama. Όχι, δεν λειτουργεί. Σωστά. Ωραία, εξακάρουμε αυτό. Εσύ δεν είχες κανένα από πανελί και αυτές οι απειλές είναι πραγματικές, είναι απτές. Σε αυτό το slide βλέπετε μια πολύ μικρή σταχυολόγηση περιστατικών που διάφορες εταιρείες πλήχθηκαν από κυβερνοεπιθέσεις. Για παράδειγμα, το 2017 η Maersk, που είναι μια εταιρεία κολοσσός στις μεταφορές, δέχτηκε επίθεση από μια ομάδα hackers με ένα λογισμικό, ένα malware, το οποίο ονομάζεται NotPetya, το οποίο διέκαψε τις διεργασίες της για εβδομάδες με αποτέλεσμα ζημιές εκατομμυρίων. Μετέπειτα έχουμε ένα παράδειγμα στη ΣΥΠΑ, μια εταιρεία που λέγεται SolarWinds, η οποία πλήχθηκε πάλι από hackers, οι οποίοι κατάφεραν να αποκτήσουν πρόσβαση στα source code ενός εργαλείου, ενός προγράμματος διαχείρισης δικτύου που αναπτύσσει αυτή η εταιρεία. Μέσα σε αυτό βάλουν τον δικό τους κακόβουλο κώδικα και ταυτόχρονα δημιούργησαν ένα fake update notice, με αποτέλεσμα οι εταιρείες που χρησιμοποιούσαν αυτό το λογισμικό να πληγούν και οι hackers να αποκτήσουν πρόσβαση στα δίκτυά τους. Και μιλάμε για εταιρείες οι οποίες είναι πολύ γνωστές, όπως η Intel, η Cisco, η Deloitte και το καθεξής. Τα άλλα δύο παραδείγματα θα τα παρακάμψω για λόγους χρόνου, αλλά έχει σημασία να πούμε ότι σε μια έκθεση της IBM τη φετινή, του 2023, αναφέρεται ότι ο κατασκευαστικός τομέας, ο βιομηχανικός κατασκευαστικός τομέας, ήταν ο πιο συχνός στόχος επιθέσεων από ransomware τα τελευταία 2 χρόνια. Και λένε, με τα δεδομένα που είχαν οι άνθρωποι της IBM, ότι το 1/3 από όσους δεχτήκαν επίθεση από hackers με ransomware, κατέβαλε λίτρα για να αποκτήσει ξανά πρόσβαση στα δεδομένα του. Οπότε μιλάμε για ένα πολύ απτό πρόβλημα, με πολύ υλικές συνέπειες, το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Ξανά λίγο ένα πράγμα, να κάνουμε μια σύνδεση χρειάζεται με το 5G και να βάλουμε ένα πλαίσιο για ποιο πράγμα μιλάμε. Μιλάμε για 5G σε industry verticals. Ως industry verticals ορίζουμε εταιρείες οι οποίες επικεντρώνονται σε εξειδικευμένες αγορές ή εξειδικευμένους τεχνολογικούς τομείς και που μπορεί να επεκτείνονται ανάμεσα σε πολλούς κλάδους. Πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους με το 5G? Μπορούμε να αντικαταστήσουμε είτε τις υπάρχουσες υποδομές τους, είτε δικτύου προφανώς, είτε αυτές είναι ασύρματες είτε ενσύρματες, εφόσον το 5G έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία τους βοηθάνε. Καταρχάς, προσφέρει πολύ χαμηλό latency,
δηλαδή πολύ χαμηλή ταχύτητα απόκρισης. Σαν δίκτυο επίσης είναι πολύ αξιόπιστο και ταυτόχρονα προσφέρει μια σειρά από εξειδικευμένες λειτουργίες, όπως τον ακριβή συγχρονισμό ρολογιών, πολύ ακριβή εντοπισμό, λειτουργίες όπως time sensitive networking και ούτω καθεξής, και ταυτόχρονα προσφέρει δίκτυα τα οποία είναι ομοιόμορφα, ευέλικτα, επεκτάσιμα και διαμορφώσιμα και μπορούν να γίνουν deploy είτε remotely είτε on-site, με πολλές διαφορετικές επιλογές οι οποίες μπορούν να καλύπτουν τις ανάγκες του εκάστοτε χρήστη. Πού κολλάει όμως η τεχνητή νοημοσύνη σε αυτό το πράγμα? Καταρχάς, γενικότερα και πριν να περάσουμε στο κομμάτι της ασφάλειας, η τεχνητή νοημοσύνη είναι ζωτική σημασία για διάφορες ιδιότητες που υπόσχεται ότι θα έχει το 5G δίκτυο όταν ολοκληρωθεί το deployment του πλήρως, και καθώς και για διάφορες ιδιότητες που υπόσχονται τα δίκτυα επόμενης γενιάς, τα Beyond 5G, 6G και ούτω καθεξής. Για αρχή, βοηθάνε σε αυτό που ονομάζουμε Zero Touch Automation, δηλαδή το deployment αυτών των δικτύων με ελάχιστη χειροκίνητη παρέμβαση. Μετέπειτα, επιτρέπουν τα δίκτυα να έχουν τρεις ιδιότητες, τις οποίες τις κωδικοποιούμε ως self-ex, να είναι self-serving, self-fulfilling και self-assuring, δηλαδή να αυτορυθμίζονται, θα μπορούσε να πει κανείς, και επίσης τα βοηθάει να αυτοοργανώνονται, δηλαδή κατά τη διάρκεια της λειτουργίας τους μόνο τους να πραγματοποιούν δυναμική βελτιστοποίηση και να προσπαθούν να αντιμετωπίζουν μόνο τους τα προβλήματα που προκύπτουν κατά τη διάρκεια της λειτουργίας τους. Όσον αφορά συγκεκριμένα την ασφάλεια, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αποτελέσει βάση για μηχανισμούς που θα την επιτύχουν αυτοί, και επίσης μπορούν να κάνουν enable το λεγόμενο Zero Trust Approach. Δηλαδή ένα approach το οποίο λέει ότι δεν υπάρχει καμία εμπιστοσύνη και όλα ελέγχονται κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του δικτύου, για να μην έχουμε ανεπιθύμητες παρενέργειες λόγω ασφάλειας. Πάλι τα 5G δίκτυα πρέπει να χειρίζονται, σε αντίθεση με τα παραδοσιακά δίκτυα, ένα τεράστιο όγκο κίνησης. Πρέπει να διαχειρίζονται ένα τεράστιο αριθμό συνδεδεμένων συσκευών και ταυτόχρονα να γεφυρώνουν diverse, ετερογενείς τεχνολογίες και υπηρεσίες. Αυτό ως αποτέλεσμα έχει όταν θα κάνουμε deploy τα 5G δίκτυα πραγματικά, μας οδηγεί σε ένα τοπίο περίπλοκων και δυναμικών απειλών στον κυβερνοχώρο. Και εδώ έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή μπορεί να παρέχει λύσεις οι οποίες να είναι προσαρμοστικές, έξυπνες, και το πιο σημαντικό είναι ότι μπορούν να ανταποκριθούν στο traffic density των 5G δικτύων, και καθώς και στο throughput που απαιτείται από αυτά, σε αντίθεση με τις πιο παραδοσιακές machine learning μεθόδους, όπως είναι τα random forests και ούτω καθεξής. Απ' την άλλη, δεν αρκεί μόνο η τεχνητή νοημοσύνη. Για να πούμε ότι ασφαλίζουμε ένα σύστημα, χρειάζεται να εξετάσουμε μια σειρά από διαφορετικές πτυχές. Η πρώτη από αυτές λέγεται στα αγγλικά Security by Design. Προσπάθησα να το μεταφράσω ασφάλεια μέσω σχεδίασης, το οποίο σημαίνει ότι όταν σχεδιάζουμε ένα σύστημα, πριν να το θέσουμε σε λειτουργία, πρέπει να εφαρμόσουμε συγκεκριμένα πρωτόκολλα, συγκεκριμένα standards, αρχιτεκτονικές και ούτω καθεξής, προκειμένου από τη φύση του αυτό το σύστημα να έχει ένα στοιχειώδες level ασφάλειας και να μπορεί να αποτρέψει κακόβουλους φορείς, hackers, από το να αποκτήσουν άμεσα πρόσβαση στις συσκευές που είναι σε αυτό το σύστημα, στα δεδομένα των χρηστών και ούτω καθεξής. Μετέπειτα, τεράστιο και πολύ σημαντικό ρόλο παίζει ο ανθρώπινος παράγοντας. Οι άνθρωποι πρέπει να εκπαιδεύονται στο σύστημα το οποίο διαχειρίζονται, πρέπει να έχουν επίγνωση των κενών ασφαλείας και των ρίσκων που υπάρχουν σε αυτό, και καθώς και να είναι υπεύθυνοι για τη φυσική ασφάλεια αυτού του συστήματος. Και τέλος, έχουμε το λεγόμενο Information Security, το οποίο περιλαμβάνει ένα συνδυασμό από τεχνολογίες IT, OT, Operational Technologies, με σκοπό τη διαφύλαξη λειτουργικών και προσωπικών δεδομένων. Και η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει στους τρεις από αυτούς τους τομείς. Οπότε, συνοψίζοντας, όταν μιλάμε για AI-enabled κυβερνοασφάλεια, μιλάμε για τη χρήση μηχανισμών που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη, με σκοπό να εκτελέσουμε ή να επιβάλλουμε διεργασίες σε ένα σύστημα για να διαχειριστούμε την ασφάλειά του, την εμπιστοσύνη που υπάρχει στο σύστημα αυτό και στους χρήστες του, καθώς και στο απόρριτο της πληροφορίας που υπάρχει μέσα στο σύστημα αυτό.
Και στο σχήμα μπορείτε να δείτε διάφορα παραδείγματα applications του AI στο cyber security, τα οποία μπορούμε να το χωρίσουμε σε 3 τομείς. Καταρχάς, στην ενεργή επίβλεψη ενός συστήματος. Για παράδειγμα, ένα παράδειγμα τέτοιο είναι ο μηχανισμός που θα σας δείξω μετά, που θα σας παρουσιάσω, ο οποίος ανιχνεύει και προσπαθεί με αυτόματο τρόπο να καταπολεμήσει επιθέσεις εναντίον στο σύστημα. Μετά έχουμε το operation του συστήματος, όπου το AI μπορεί να βοηθήσει σε περιπτώσεις cyber security training, στη διαχείριση το identity και το access στο σύστημα και το καθεξής. Και τέλος, ένας άλλος κλάδος, το λεγόμενο white hat hacking, στο οποίο ενεργά προσπαθούμε να ανακαλύψουμε τις τρύπες που έχει ένα σύστημα, πριν να το κάνει κάποιος κακόβουλος και να τις μπαλώσουμε πριν να γίνει το σύστημά μας στόχος επίθεσης. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσω αυτό το μηχανισμό που σας είπα για την εξέβρεση επιθέσεων και τον αντιμετωπισμό τους. Και το σύστημα αυτό που θα σας παρουσιάσω, ο μηχανισμός που θα σας παρουσιάσω, προϋποθέτει ένα σύστημα όπως αυτό που βλέπετε στην εικόνα. Αυτό είναι βασισμένο σε ένα white paper μιας εταιρείας που λέγεται ABB, η οποία είναι αρκετά γνωστή στον κατασκευαστικό κλάδο και βασίζεται σε ένα στάνταρτ, το IEC 62443, σαν μια γενική αρχιτεκτονική σε βιομηχανικά συστήματα, με μια στοιχειώδη ασφάλεια. Οπότε σε ένα τέτοιο σύστημα προκρίνουμε το μηχανισμό που βλέπετε στην εικόνα στα δεξιά. Ο μηχανισμός αυτός αποτελείται από 3 κύρια σημεία. Το πρώτο κομμάτι, το Ultra Light Detection Module, προσπαθεί να ανιχνεύσει επιθέσεις και ανομαλίες στο σύστημά μας όσο ταχύτερα γίνεται. Η ανίχνευση παρόλα αυτά μιας ανομαλίας δεν σημαίνει ότι δέχεται επίθεση. Αυτό το πράγμα μπορεί να οφείλεται σε μια δυσλειτουργία του συστήματος, σε μια αστοχία υλικού και το καθεξής. Οπότε, αφού εντοπίσουμε αυτή την ανομαλία, επόμενος μας στόχος είναι να καταλάβουμε τι είναι αυτή η ανομαλία, από πού προέρχεται και αν είναι επίθεση ή όχι. Οπότε πάμε στο δεύτερο κομμάτι, το κομμάτι του classification, όπου έχουμε πάλι έναν AI μηχανισμό που εκτελεί αυτή τη λειτουργία. Και μετέπειτα πρέπει, αφού εντοπίσουμε μια επίθεση, να την κάνουμε κάτι. Πρέπει να επιλέξουμε ένα countermeasure, που όπως λέμε στα αγγλικά, ένα αντίμετρο στα ελληνικά, κατάλληλο για να την αντιμετωπίσουμε. Το ζήτημα είναι ότι μια επίθεση μπορεί να αντιμετωπιστεί με πάρα πολλούς τρόπους. Οπότε χρειαζόμαστε ένα μηχανισμό, ο οποίος να επιλέξει το βέλτιστο τρόπο για να αντιμετωπίσουμε την εκάστοτε επίθεση ή ακόμα χειρότερα ένα συνδυασμό επιθέσεων. Αυτό είναι το outline του μηχανισμού. Στην αρχιτεκτονική μπορείτε να το δείτε που τοποθετείτε. Δεν θα σταθώ ιδιαίτερα εδώ πέρα. Αυτό που θα κάνω είναι να σας παρουσιάσω τους επιμέρους μηχανισμούς και λεπτομέρειες σχετικά με αυτούς. Όπως είπαμε, ο πρώτος μηχανισμός είναι το Ultra Light Anomaly Detection. Στόχος του είναι να εντοπίσει μια ανομαλία όσο ταχύτερα γίνεται. Οπότε πρέπει να είναι πολύ ελαφρύς, πολύ μικρός, έτσι ώστε να έχουμε απόκριση σε millisecond. Γενικότερα, αυτό είναι το επιθυμητό σε αυτή την περίπτωση. Και γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη. Σε σχέση, όπως είπα και νωρίτερα, με παραδοσιακές machine learning μεθόδους, SVMs, random forest και το καθεξής, οι deep neural network αλγόριθμοι επεκτείνονται καλύτερα όταν μιλάμε για δεδομένα μεγάλης κλίμακας και με υψηλό dimensionality, με μεγάλη διάσταση. Οπότε, αυτό το εργαλείο, όπως είπα και πριν, ανιχνεύει ανομαλίες, αλλά όχι την υποκείμενη τους αιτία. Και για να τις ανιχνεύσει, χρησιμοποιεί ένα convolutional neural network, όπως τα είδαμε στην προηγούμενη παρουσίαση, και ταυτόχρονα έναν αλγόριθμο ο οποίος λέγεται conditional variation autoencoder. Πώς το χρησιμοποιούμε τον αλγόριθμο αυτό, το conditional variation autoencoder? Το χρησιμοποιούμε για τα προβλήματα που είδαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση. Το να πάρεις κανονική κίνηση από ένα δίκτυο είναι τετριμένο. Το βάζεις ένα εργαλείο να καταγράφει την κίνηση
και έχεις άπειρα δεδομένα όποτε θέλεις, όπως τα θέλεις και το καθεξής. Αυτό που είναι δύσκολο να κάνουμε είναι να έχουμε δεδομένα από επιθέσεις. Αυτά είναι σπάνια, δύσκολα ανιχνεύσιμα άμα μιλάμε για καινούργιες επιθέσεις και αυτό δημιουργεί το πρόβλημα του class imbalance, το οποίο κατά συνέπεια δημιουργεί το πρόβλημα του αλγορίθμου που δεν δουλεύουν καλά. Οπότε, το conditional variational, το coders, χρησιμοποιούνται για να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα. Ουσιαστικά, παίρνουν δεδομένα τα οποία τα έχουμε από πριν, τα μοντελοποιούμε. Το δίκτυο αυτό μαθαίνει την κατανομή των δεδομένων αυτών και μετά στη συνέχεια μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε παρόμοια δεδομένα με ίδιες κατανομές, ίδια μαθηματικά χαρακτηριστικά και να εκπαιδεύσουμε το δίκτυό μας. Και εμπειρικά αυτό το πράγμα και από τη βιβλιογραφία δείχνει ότι παράγει πολύ, πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Την αρχιτεκτονική που χρησιμοποιείται σε όλο το μηχανισμό μπορείτε να τη δείτε στα δεξιά. Έχουμε τον encoder και τον decoder που μαθαίνουν την κατανομή των δεδομένων. Κάνουμε ένα συνθετικό dataset το οποίο το συνδυάζουμε με τα πραγματικά δεδομένα και το χρησιμοποιούμε για να εκπαιδεύσουμε έναν πολύ lightweight αλγόριθμο convolutional neural network. Για να αξιολογήσουμε το performance του μηχανισμού που προτείνουμε, χρησιμοποίησαμε ένα δίκτυο, ένα dataset από 5G δεδομένα, το οποίο περιγράφει μέσα κανονική κίνηση και 8 διαφορετικούς τύπους επιθέσεων, κυρίως denial of service, distributed denial of service και port scans. Και τα αποτελέσματα πάνω σε αυτό το dataset δείξανε ότι ο αλγόριθμος που προτείνουμε αποδίδει εξίσου καλά με την αμέσως επόμενη καλύτερη λύση από παραδοσιακό machine learning αλγόριθμο, ένα decision tree. Φτάνουμε το 99,9% accuracy. Είμαστε σχεδόν τέλειοι. Αλλά το ζήτημα είναι ότι ο αλγόριθμος που παράγουμε είναι σημαντικά γρηγορότερος συγκριτικά με την αμέσως καλύτερη λύση. Στα decision trees είχαμε inference σε 28 millisecond, ενώ ο αλγόριθμος που προτείνουμε ρίχνει το χρόνο σε 1 millisecond, που είναι πολύ, πολύ σημαντική διαφορά. Οπότε, λήξαμε τον πρώτο μηχανισμό, ο οποίος ανιχνεύει την ανομαλία. Αφού την ανιχνεύσουμε, όπως είπαμε και νωρίτερα, πρέπει να καταλάβουμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Οπότε, πρέπει να διακρίνουμε το είδος της ανομαλίας και αν και εφόσον καταλάβουμε ότι πρόκειται για κάποιο cyber attack, πρέπει να καθορίσουμε και το είδος του cyber attack προκειμένου να περάσουμε στο επόμενο βήμα και να το αντιμετωπίσουμε. Και κάνουμε, όπως αναφέρθηκε και νωρίτερα, multi-class classification, γιατί έχουμε πολλά είδη επιθέσεων. Για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα, χρησιμοποιούμε μια εξειδικευμένη κατηγορία convolutional neural networks, τα dilated causal convolutional neural networks, τα οποία σε αντίθεση με τα νευρονικά δίκτυα που είδαμε στην προηγούμενη παρουσίαση, δεν χρησιμοποιούν standard convolution, δηλαδή δεν συνδέονται όλοι οι κόμβοι με όλους τους κόμβους κατά τη διάρκεια της συνέλεξης του convolution. Παρακάμπτονται δεδομένα κατά την είσοδο του στο δίκτυο και αυτό δίνει σε αυτά τα δίκτυα την ιδιότητα να αναπτύσσουν το δεκτικό τους πεδίο. Αυτή η ιδιότητα κατά συνέπεια τους δίνει την ικανότητα να μοντελοποιούν sparse δεδομένα, αραιά δεδομένα και ταυτόχρονα να μοντελοποιούν πάρα πολύ καλά sequential δεδομένα, όπως είναι οι χρονοσυρές που χρησιμοποιούμε σε αυτή την περίπτωση για να εντοπίσουμε το είδος της ανομαλίας. Για την αξιολόγηση αυτής της προσέγγισης χρησιμοποιήσαμε πάλι το ίδιο dataset. Είδαμε ότι αποδίδει εξίσου καλά και λίγο γρηγορότερα σε σχέση με την αντίστοιχη καλύτερη machine learning λύση. Έχουμε ίδιο accuracy δηλαδή και χρόνο για το inference 0,037 second. Αλλά έχουμε ένα προβληματάκι ότι είναι σημαντικά πιο αργό σε σχέση με τα decision trees, που είδαμε ότι είναι πολύ καλά στην εξέβριση των ανομαλιών και τα οποία κάνουν inference σε 30 millisecond. Οπότε τώρα μιλάμε για ένα ανοιχτό ζήτημα, το οποίο ελπίζουμε να το λύσουμε με μεθόδους hypertuning του δικτύου. Οπότε έχουμε περάσει το στάδιο που εντοπίσαμε μια ανομαλία στο δίκτυο, καταλάβαμε τι είναι αυτή η ανομαλία και καλούμαστε πλέον να την αντιμετωπίσουμε. Οπότε
ουσιαστικά οι ανομαλίες εντοπίζονται σε διαφορετικές συσκευές του δικτύου. Για κάθε συσκευή, όπως είπαμε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά αντίμετρα για πολλές επιθέσεις. Για παράδειγμα, μπορούμε να κλείσουμε να αποκλείσουμε την πρόσβαση σε μια συγκεκριμένη θύρα μιας συσκευής, να κάνουμε περιορισμό του ρυθμού με τον οποίο μπορεί να συνδέεται και να χρησιμοποιεί το δίκτυο η κακόβουλη συσκευή, να κάνουμε limit rate. Μπορούμε να αποκλείσουμε μια συσκευή τελείως από το δίκτυο, αν κρίνουμε ότι είναι πολύ επικίνδυνη για την καλή λειτουργία, για τη συνέχιση της καλής λειτουργίας του δικτύου και ούτω καθεξής. Οπότε, αυτό το πρόβλημα το μοντελοποιήσαμε ως ένα multi-objective binary πρόβλημα, σαν ένα abstract πρόβλημα. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να το φανταστούμε σαν ένα σακίδιο, το οποίο έχει περιορισμένη χωρητικότητα και έχουμε μια σειρά από αντικείμενα με διαφορετικής αξίας και διαφορετικών ιδιωτήτων, για παράδειγμα τον όγκο, το βάρος κτλ. Και καλούμαστε να γεμίσουμε αυτό το σάκο όσο καλύτερα μπορούμε. Για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα, σχεδιάσαμε μια τελείως νέα προσέγγιση, η οποία συνδυάζει τα λεγόμενα pointer deep neural networks, τα οποία κάνουν reinforcement learning, με μια μέθοδο η οποία ονομάζεται Normalist Normal Constraint Methods. Περισσότερες λεπτομέρειες, για να μην σας κουράζω, μπορείτε να βρείτε στη δημοσίευση που έχουμε κάνει σχετικά. Και στόχος εδώ πέρα, όπως είπαμε, αντίστοιχα με το σακίδιο, είναι να βελτιστοποιήσουμε μια σειρά από ιδιότητες. Οι ιδιότητες που επιλέξαμε εδώ πέρα είναι 4 KPIs που σχετίζονται με την κυβερνοασφάλεια. Key Performance Indicators είναι αυτό. Δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά, με συγχωρείτε. Το CVSS, το οποίο είναι μια αριθμητική κλίμακα ανάμεσα από το 0 έως το 10, το οποίο περιγράφει τη σοβαρότητα μιας επίθεσης. Με το 0 να είναι το χαμηλότερο, το 10 να είναι το υψηλότερο. Το Deployment Cost, το οποίο σημαίνει ότι ένα αντίμετρο για να το βάλουμε πάνω στο δίκτυο χρειάζεται πόρους από το σύστημα. Το συγκεκριμένο KPI μετράει αυτό το πράγμα. Το Coverage, το οποίο ουσιαστικά ελέγχει ένα αντίμετρο, μπορεί να αντιμετωπίζει πολλές επιθέσεις. Όσο περισσότερες επιθέσεις αντιμετωπίζει, τόσο αυξάνεται το coverage, κάτι το οποίο είναι επιθυμητό. Και τέλος, το τέταρτο KPI είναι το ROR Index, το οποίο μετράει το ενδεχόμενο κόστος οικονομικό που θα έχει η εταιρεία σε περίπτωση που μια επίθεση επιτύχει πλήρως και οι hackers κάνουν ό,τι θέλουν τελείως στο σύστημα. Στα multi-objective προβλήματα έχουμε το εξής ζήτημα όμως. Αν θέλουμε να βελτιστοποιήσουμε τη μία από αυτές τις 4 τιμές, αυτό το πράγμα μπορεί να έχει κόστος στις τιμές των άλλων 3. Οπότε δεν ψάχνουμε για μία και μοναδική optimal λύση, ψάχνουμε για ένα σύνολο βέλτιστων λύσεων που οι τιμές των διαφορετικών KPI αντισταθμίζονται κάπως μεταξύ τους, το οποίο στη βιβλιογραφία μπορούμε να το συναντήσουμε και ως Pareto Front. Αφού φτιάξουμε αυτό το Pareto Front, το οποίο είναι ένα σύνολο λύσεων, έχουμε διάφορες τεχνικές και μεθόδους για να επιλέξουμε μία λύση που να μας βολεύει κατά περίπτωση. Αυτό το κάνουμε με διάφορες μεθόδους, όπως είναι το Weighted Sum, τα Weighted Products ή ακόμα μια μέθοδος που λέγεται Topsys. Πάλι για να αξιολογήσουμε τον αλγόριθμό μας, χρησιμοποίησαμε μία σειρά από 3 διαφορετικούς αλγορίθμους εξελικτικούς, evolutionary algorithms, οι οποίοι πολύ συχνά στη βιβλιογραφία χρησιμοποιούνται για να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα. Και αυτό που είδαμε, αυτό δεν έχει εξεταστεί σε πραγματικότητα, μόνο σε προσομοιώσεις, είναι δουλειά που πρόκειται να γίνει, είναι το ότι η λύση που προτείνουμε παράγει καλύτερα αποτελέσματα για τα περισσότερα KPI, γιατί είπαμε δεν έχουμε μία λύση η οποία να είναι τέλεια. Με εξαίρεση ένα συγκεκριμένο KPI, το CVSS, όπου υπολείπεται των άλλων αλγορίθμων κατά πολύ μικρό ποσοστό, 1% κατά μέσο όρο. Και πάλι, μιας και μας ενδιαφέρει η ταχύτητα, αυτό που επιτύχαμε και βλέπουμε είναι ότι ακόμα και σε τεράστιες επιθέσεις, σε ένα δίκτυο που βάλλονται περισσότερες από 2.000 συσκευές, καταφέρνουμε να είμαστε τουλάχιστον 4% ταχύτεροι σε σχέση με τις υπόλοιπες λύσεις. Οπότε είναι κάτι το οποίο το αποζητούμε και θεωρούμε ότι το έχουμε πετύχει.
Οι προηγούμενοι μηχανισμοί που σας έδειξα είναι online, δηλαδή δουλεύουν σε πραγματικό χρόνο ή σε near real time, δηλαδή σε κλίμακα seconds. Ταυτόχρονα όμως χρειαζόμαστε και ένα μηχανισμό για να αντιμετωπίσουμε επιθέσεις τις οποίες δεν τις γνωρίζουμε. Γιατί όσο εξελίσσονται τα συστήματα ασφάλειας, τόσο εξελίσσονται και οι επιτιθέμενοι, ψάχνουν τρύπες, μπαλώνουμε τρύπες και μιλάμε για μια συνεχή διαδικασία η οποία αλλάζει μέρα με τη μέρα. Οπότε είναι πολύ συχνό σε ένα σύστημα να αντιμετωπίζουμε ανώμαλη κίνηση, η οποία να βλέπουμε εκ του αποτελέσματος αντιστοιχεί σε κάποια επίθεση, αλλά να μην τη γνωρίζουμε. Οπότε χρειαζόμαστε και μηχανισμούς ταυτόχρονα, οι οποίοι να μας δίνουν πληροφορίες για τέτοιες καινούργιες επιθέσεις. Οπότε, στα πλαίσια πάλι του Zero Swarm, κάνουμε develop, αναπτύσσουμε ένα τέταρτο εργαλείο, το οποίο εκτός από τη διαδικτυακή κίνηση που χρησιμοποιούσαν τα προηγούμενα εργαλεία ως input, χρησιμοποιεί και τα περιεχόμενα των πακέτων που στέλνουν κατά τη διάρκεια της κακόβουλης επίθεσης. Ακόμα και αν αυτά είναι κρυπτογραφημένα. Και με αυτή την πληροφορία προσπαθούμε να δούμε αν οι νέες αυτές επιθέσεις αντιστοιχούν σε ένα εξειδικευμένο είδος επιθέσεων, το οποίο λέγεται Advanced Persistent Threats. Αυτές είναι επιθέσεις οι οποίες υπάρχουν την τελευταία εξαετία, 7 ετία. Είναι πολύπλοκες, είναι multi-step, δηλαδή εκτελήσονται σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και με πολλά διαφορετικά βήματα. Μπορούν να πάρουν από τη βιβλιογραφία μήνες για να εκτελεχθούν από την αρχή μέχρι το τέλος. Και όταν πετυχαίνουν, ο επιτιθέμενος αποκτά πλήρη έλεγχο του δικτύου ή μεγάλων κομματιών αυτού και αποκτά πρόσβαση ακόμα και σε κομμάτια τα οποία δεν είναι εκτεθειμένα δημόσια, μέσω ίντερνετ ή κάποιου άλλου δικτύου της εταιρείας. Οπότε, το εργαλείο αυτό είναι ένας εκ των υστέρων έλεγχος, δεν είναι real time, με σκοπό να καταλάβουμε αν κίνηση καινούργια ανώμαλη την οποία έχουμε εντοπίσει αντιστοιχεί σε ένα από τα 4 ακόλουθα βήματα ενός Advanced Persistent Threat. Πρώτο είναι το βήμα της χαρτογράφησης, του reconnaissance, που ο επιτιθέμενος προσπαθεί να χαρτογραφήσει το δίκτυο, τις διαθέσιμες υπηρεσίες, τις συσκευές που είναι πάνω, τις εκδόσεις του λογισμικού κτλ. Για να βρει τρύπες και να μπει μέσα στο σύστημα. Το δεύτερο πράγμα το οποίο προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε είναι κινήσεις οι οποίες αντιστοιχούν στο foothold establishment, δηλαδή την αξιοποίηση των σημείων εισόδου που βρήκε ο επιτιθέμενος στο πρώτο βήμα για να αρχίσει να ελέγχει κομμάτια του δικτύου. Τρίτο βήμα από το οποίο εντοπίζουμε είναι το lateral movement, όπου ο επιτιθέμενος χρησιμοποιεί τα ήδη παραβιασμένα κομμάτια για να εισέλθει βαθύτερα στο σύστημα. Και το τέταρτο σημείο που εντοπίζουμε είναι το data exfiltration, όπου είναι το σημείο που ο επιτιθέμενος έχει πλέον έλεγχο του δικτύου και αρχίζει και παίρνει δεδομένα από το δίκτυό μας. Για να το επιτύχουμε αυτό το classification, χρησιμοποιούμε ένα συνδυασμό των αλγοριθμών που παρουσίασα στους πρώτους μηχανισμούς, του Conditional Variation Autoencoder Encoder και του Dilated Causal Neural Network. Αλλά δυστυχώς αυτό είναι ένας μηχανισμός σε υποανάπτυξη, ο οποίος και γι' αυτό δεν έχουμε να σας δείξω ακόμα αποτελέσματα. Κάπου εδώ τελειώνω. Τεχνικά μιλώντας πάντως για τους πιο εξειδικευμένους, ας πούμε, ανθρώπους στο κοινό. Όλοι αυτοί οι αλγόριθμοι είναι φτιαγμένοι σε Python, σε Python Microservice με Flask. Για την ανάπτυξη των αλγορίθμων AI χρησιμοποίησαμε το PyTorch. Για να κάνουμε deploy αυτούς τους μηχανισμούς, αυτά τα microservices γίνονται containerized και γίνονται deploy με Helm chart και το OpenStack Nano για να γίνονται deploy σε 5G δίκτυο. Αυτά από μένα, να μην σας πειράσω άλλο. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρτζιάκα. Επειδή έχει περάσει η ώρα, θα περάσουμε για το διάλειμμα μας τώρα. Το round table θα το κάνουμε μετά το τέλος του δεύτερου session. Όποιοι φοιτητές επιθυμούν βεβαίωση, μπορούν να δηλώσουν το όνομά τους στη γραμματεία στην είσοδο, οπότε θα τα πούμε σε λίγο μόλις πιούμε ένα καφεδάκι.